Για το οποίο βρισκόμαστε εδώ σήμερα. Αγαπημένη μας Μιρέλα, που σε συνδέω με το νησί πολύ παραπάνω από 17 γλωσσές. Αγαπητή κυρία Χάρου, που όλοι γνωρίζουμε και αγαπάμε για αυτό που έχει προσφέρει και συνεχίζει να προσφέρει στο νησί μας. Αγαπημένη βιβλιογράφη, που χάρη στην άμεση διοργάνωσή σας βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση θα κάνω την παρουσίαση στο σημερινό δρόμενο στις αγαπημένες καλοκαιρινές, μιας και οι τσιρικότικες ρίζες μου ξεκινούν και από εδώ. Αφορμή στέκεται το βιβλίο που γράφτηκε από τον κύριο Παναγιώτη Δημάκη, 17 γλωσσές, όπου την παρουσίασή του θα κάνω πιο ειδική από μένα φυσικά. Εγώ θα αναφερθώ μόνο στο πώς το βίωσα προσωπικά, διαβάζοντας το πολυδιάστατο αυτό κείμενο με το τόσο δύσκολο θέμα. Η ζωή ενός παιδιού που μεγαλώνει στο χωριό, τα ακούσματά του, οι εικόνες που αντικρίζει καθημερινά, οι επαγγελματικές δυνατότητες της εποχής, οι χαρές των τοπικών πανηγυριών και η δύναμη της μουσικής, ο έρωτας. Οι συγκυρίες και οι άνθρωποι που βρέθηκαν στον δρόμο του και όρισαν το ριζικό του. Η μεταμόρφωσή του σιγά σιγά από άνθρωπο σε άγριο θηρίο, τα εγκλήματά του και η εκδίκηση στο άδικο της ζωής του. Όμως και ως ένας εκπρόσωπος του τουρισμού στο νησί μας, θα ήθελα να τονίσω και τη σημασία της συγγραφής του βιβλίου και της μετέπειτα εξέλιξής του για την τουριστική προβολή του νησιού. Κάθε τόπος εκτός από το φυσικό του τοπίο και τις τουριστικές παροχές του είναι η ιστορία του και η καθημερινότητά του μέσα στον χρόνο με τις ευτυχείς και τις επώδυνες πτυχές της. Η καταγραφή αυτών των πτυχών, πάντα με σεβασμό και ευγένεια απέναντι στα γεγονότα, διηγείρουν το ενδιαφέρον του επισκέπτη. Του δημιουργούν την αίσθηση ότι περιηγείται σε έναν τόπο όπου σαφώς έχει απαράμιλο φυσικό κάλος, αλλά ταυτόχρονα κουβαλά μνήμες και ιστορίες που γιγαντώνουν το μύθο του και αποπνέουν μια ξεχωριστή άβρα. Αυτό είναι μάλιστα που μαρτυρούν όλοι οι επισκέπτες. Με αυτόν τον τρόπο τα κύθυρα πάβουν να είναι ένας τυπικός προορισμός διακοπών και μετατρέπονται σε επιθυμία με στόχο γνωριμίας με τον τόπο, πράγμα που είναι ιδιαίτερα σημαντικό για όλους εμάς που ασχολούμαστε με την τουριστική προβολή και αξιοποίησή του. Τελειώνοντας το πρόλογο της απόψινής βραδιάς, κράτησα κάτι πιο προσωπικό που θα ήθελα εδώ να το μοιραστώ μαζί σας. Ο λόγος που διαβάζοντας το βιβλίο ένιωσα τις δικές μου εσωτερικές κλωστές να θαλατεύονται ήταν γιατί η γιαγιά μου η Φιλιό γεννήθηκε στις καλοκαιρινές. Θυμάμαι πόσο έντονα μου είχε μείνει στο μυαλό η ιστορία που μας είχε πει για το κακό που έγινε στο χωριό της. Για το πώς ένας τρελός σκότωσε την έγκυο μητέρα της και ένα από τα αδέλφια της, όταν ακούγοντας την καμπάνα να χτυπάει, τρέξαν όλοι στην εκκλησία να δούνε τι έχει συμβεί. Το συγκλονιστικό αυτό γεγονός που περιγράφεται, κύριε Δημάκη, το θεωρώ λοιπόν ως φόρο τιμής στη μνήμη της προγιαγιάς μου, που τόσο άδικα και προώρα χάθηκε, αφήνοντας πίσω της ορφανή τη γιαγιά μου και τα αδέλφια της. Και τώρα θα δώσω το λόγο στους ειδικούς της παρουσίασης, και πρώτα στον κύριο Δημάκη, και απλά να αναφέρω ότι ο δήμαρχός μας ήθελε πολύ να έρθει, αλλά για κάποιους λόγους προσωπικούς δεν μπορούσε. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ αυτή την περίεργη βραδιά και γιατί λέω περίεργη, γιατί είμαστε ακριβώς στον ίδιο χώρο που έγιναν όλα όσα υπάρχουν στο βιβλίο. Την ακριβή ώρα που έγιναν, 7.30 ώρα έχει γίνει αυτό, στις 24 Αυγούστου του 1909, Κυριακή πάλι, οπότε φαντάζεστε ότι είναι ένας πολύ σημαδιακός χώρος. Πριν να ευχαριστήσω εγώ με τη σειρά μου τη Μιρέλα, την κυρία Χάρου, το Δήμο Κηφιών που είναι τελεί υπό την αιγίδα του, η σημερινή εκδήλωση, τους βιβλιόγραφους, χωρίς την υποστήριξή τους δεν θα έχει γίνει τίποτα, την Εκκλησία που μας άφησε να χρησιμοποιήσουμε το χώρο εδώ και μπορείτε μετά να επισκεφτείτε και τον Άγιο Σπυρίδωνα. Και πριν ξεκινήσω, εγώ θα δώσω το λόγο στη Μιρέλα, για να σας πω απλά πολύ λίγο πώς τη γνώρισα. Πριν 2 χρόνια βγήκε το βιβλίο. Το βιβλίο δεν βγήκε φέτος, έχει βγει πριν 2 χρόνια. Όμως από τα πρώτα άτομα που το διάβασε και σε αυτό καταλυτικό ρόλο έπαιξε ο Πάνος ήταν η Μιρέλα, η οποία το διάβασε
κατευθείαν με πήρε τηλέφωνο, γιατί της άρεσε πάρα πολύ και έτσι γνωριστήκαμε και αγαπηθήκαμε. Αυτό σιγά σιγά μάλλον το αγάπησαν κι άλλοι, γιατί ενώ μπορεί να είχατε ακούσει ότι, το είχαμε ανακοινώσει, ότι σκοπεύουμε να γίνει σενάριο και να παιχτεί ως σειρά κατά πάσα πιθανότητα ή και ταινία, αυτό τελικά αποδίδει καρπούς και πλέον είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας πούμε ότι αυτό πλέον έχει ξεκινήσει και πολύ πιθανό, μάλλον του χρόνου το βλέπω από άποψη χρόνου, να το δείτε στους τηλεοπτικούς δέκτες σας, κατά πάσα πιθανότητα 6 επεισόδια. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Λίγα λόγια θα πω για στη σημερινή μέρα. Λοιπόν, όταν διάβασα το βιβλίο του Πάνου, 17 κλωστές, πραγματικά συγκλονίστηκα. Έτσι αποφάσισα να γράψω το σενάριο για την τηλεόραση. Μαζί με την Κάτια Μισονέργη προσπαθήσαμε να εμβαθύνουμε στα κοινωνικά αίτια που μπορούν να ασκήσουν επιδράσεις στην ψυχοσύνθεση ενός ανθρώπου που οδηγείται στην πράξη ενός αποτρόπαιου εγκλήματος. Τι μπορεί να οδηγήσει μια ανθρώπινη ψυχή στο έγκλημα, στο φόνο αθώων ανθρώπων? Ποιος είναι ο ρόλος της κοινωνίας? Θα μπορούσε να προληφθεί? Η ιστορία που έγραψε ο Πάνος είναι κυριολεκτικά ο καθρέφτης της σημερινής κοινωνίας. Πόσους φόνους αθώων ανθρώπων διαβάζουμε καθημερινά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Λοιπόν, πόσοι άνθρωποι που έγιναν φωνιάδες διαγνώστηκαν εκ των υστέρων με κάποια ψυχασθένεια, ενώ θα έπρεπε να μην κυκλοφορούν ανάμεσά μας αδιάγνωστοι χωρίς ψυχολογική και φαρμακευτική υποστήριξη. Ο Καστελάνης προδόθηκε σχεδόν από όλους και έχοντας χάσει ό,τι πολυτιμότερο έχει στη ζωή του, τη μισθή του, τη δουλειά του και προπάντων την αξιοπρέπειά του, χάθηκε στο παραλήρημά του και κατέληξε στο ιδεχθές έγκλημα σφάζοντας συνανθρώπους του που όχι μόνο δεν τον έβλαψαν, αλλά κάποιοι και τον τίμησαν. Μια ιστορία που μετά από 100 και πλέον χρόνια έχει επιβιώσει στις μνήμες των απογόνων. Ο Πάνος έκανε μια προσπάθεια να γεμίσει τα κενά, αντλώντας έμπνευση από την οσιρότητα της σύγχρονης κοινωνίας. Δεν έχει καμία σημασία αν οι λεπτομέρειες της ζωής του Καστελάνη ήταν αυτές που αποτυπώθηκαν ή κάποιες άλλες. Δεν έχει σημασία αν ήταν ο Καστελάνης από τα Κύθρα ή ένας άλλος άνθρωπος σε οποιαδήποτε σημείο της γης. Εκείνο που θα έπρεπε να καταγραφεί στο μυαλό και στις συνειδήσεις μας είναι η συλλογική ανάγκη για μεγαλύτερη ευαισθησία και κατανόηση και προπάντων συμπαράσταση στους ανθρώπους που το χρειάζονται όσο είναι καιρός και όχι κατόπιν εορτής. Οι πληγές που άφησε πίσω του το φωνικό στις καλοκαιρινές πονάνε ακόμα. Σαν ένα παλιό τραύμα που σου θυμίζει την ύπαρξή του κάθε φορά που αλλάζει ο καιρός. Οι σημερινοί απόγονοι των αθώων θυμάτων βίωσαν τη φρίκη μέσα από ζωισμένες αφηγήσεις. Ακριβώς γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα, τιμώντας όσους δολοφονήθηκαν άδικα και τους απογόνους τους, θύματα και αυτά του Καστελάνη, γιατί το έγκλημα έχει πολλαπλές συνέπειες, όχι μόνο στα ίδια τα θύματα, αλλά και στους δικούς τους ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό που είπε η Μιρέλα και η Βανέζα είναι πολύ σημαντικό. Αυτή η βραδιά είναι αφιερωμένη στα θύματα. Είναι ένας φόρος τιμής σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι βρέθηκαν στο λάθος μέρος, στη λάθος στιγμή. Δεν θα αναφέρω πολλά πράγματα για την ιστορία που έγινε εδώ, γιατί θα την ακούσετε σε λίγο από ανθρώπους που κατοίκους των καλοκαιρινών, που είναι ακόμα καλύτερο να ακούσετε αυτές τις μαρτυρίες. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να διαβάσω, γιατί θέλω να μην ξεφύγω. Άμα αρχίσω να τα λέω χωρίς κείμενο, θα ξεφύγω και δεν θέλουμε να σας περάσουμε, γιατί έχουμε πολλά πράγματα. Είμαι πολύ συγκινημένος που είμαι απόψε εδώ μαζί σας. Είναι μια εξαιρετικά σημαδιακή μέρα, γιατί αυτός ο χώρος, παρόλο που είναι ένα όμορφο πλάτωμα με την εκκλησία να στέκει σαν πύλη πάνω από τις κοιλάδες, στεφανωμένος από πανέμορφα παπάλαια σπίτια, δεν πάβει να είναι ένας χώρος σχεδόν καθαγιασμένος. Ξεπερνώντας το πλαίσιο της ιστορικότητας, υπερβαίνοντας τη γραφικότητα του Λευκού, είναι και ένα μέρος όπου η Προβέτσα, αυτή η ιδιόμορφη και τόσο μαγική ομίχλη που είχαμε και χτες και σήμερα, νομίζω όχι, κρύβει μια ιστορία που δεν ξεχάστηκε, γιατί απλώς δεν πρέπει να ξεχαστεί. Πριν 113 χρόνια ακριβώς, στις 24 Αυγούστου, μόλις 3 μέρες μακριά από σήμερα, ένα ζεστό, αχνιστό απόγευμα, τα πάντα άλλαξαν για το ήρεμο χωριό των καλοκαιρινών. Είναι κάποιες στιγμές που αποδεικνύονται τόσο καθοριστικές για το μέλλον ενός τόπου, που μοιάζουν με κεραυνό που χτυπάει η ενεθρία, τα καίει όλα και τα κάνει να ξαναρχίζουν από την αρχή. Στις 24 Αυγούστου του 1909
Ένας τσαγκάρης από τα Αρωνιάδικα αποφάσισε να κόψει ζωές σαν κλωστές. Να πάρει ένα δρεπάνι και να θερήσει τις ζωές αυτών που έφυγαν και αυτών που έμειναν πίσω. Όταν άκουσα την ιστορία εδώ πιο πάνω, στο τέλος του δρόμου, στο τελευταίο σπίτι των καλοκαιρινών, μένει η οικογένεια Τζάνε, που είναι φιλική οικογένεια, και αυτοί είναι που μου είπαν πριν ακριβώς 4 χρόνια την ιστορία. Και αποφάσισα μετά από λίγο καιρό να την γράψω. Και είναι και εδώ μαζί μας και τους ευχαριστώ πολύ. Συγκλονίστηκα λοιπόν αμέσως όταν άκουσα αυτή την ιστορία. Το βλέμμα μου έτρεξε τον φιδογυριστό δρόμο και έπαιξα τη σκηνή στο μυαλό μου σαν ταινία. Αμέσως σκέφτηκα την τραγικότητα της ιστορίας, τις ζωές που καταστράφηκαν εκατέρωθεν και γεννήθηκαν μέσα μου μύριες σκέψεις για τη μοίρα, την ηθική, την κοινωνική κριτική, το bullying, τη διασπορά ψευδών ειδήσεων, τα fake news και πόσο όλα αυτά δεν άλλαξαν παρόλο που περάσαν ήδη πάνω από 100 χρόνια. Γιατί δεν αλλάζει η ζωή? Αλλάζει το περιτύλιγμα, ο ηλεκτρισμός τα φωτίζει όλα, αλλά το σκοτάδι μέσα μας παραμένει το ίδιο, όση πρόοδος κι αν έρθει. Ο Λαγωνάρης, ή ο Καστελάνης στο βιβλίο μου, δέχτηκε ανέτειες επιθέσεις, λουσμένες στο σκοτάδι κι εκείνος, και μην αντέχοντας την αδικία, διάλεξε να πατήσει με ακόμα μεγαλύτερη αδικία. Και αν στην πραγματικότητα μπέρδεψε τα καμπαναριά και αντί να πάει στα πιτσινιάνικα, όπου ήταν ο αρχικός στόχος του, έφτασε στις ανύποπτες καλοκαιρινές, κατά βάση, όταν έφτασε στο μοιραίο τρίστρατο, σαν το μονοπάτι που διάβαινε ο Ηρακλής στο γνωστό μύθο της Αργής και της Κακίας, είχε να επιλέξει ανάμεσα σε δύο επιλογές. Να προχωρήσει ή να γυρίσει πίσω. Να μην κάνει αυτό που έκανε. Κι όμως το έκανε. Όλα στη ζωή είναι επιλογές. Το καλό και το κακό. Είδα λοιπόν σε αυτή την ιστορία, πέρα από το συμβάν αυτό καθ' αυτό, όταν αποφάσισα να γράψω το βιβλίο, επέλεξα να μην μείνω στο αστυνομικό κομμάτι με την καταιγιστική πλοκή και τις απίστευτες συμπτώσεις. Εξυπακούεται ότι αυτό παρέμεινε γιατί έχει πολύ suspense. Όμως θεώρησα ότι για μένα αυτή η ιστορία είναι ένα όχημα να μιλήσω για άλλα πράγματα. Έβαλα λοιπόν τους χαρακτήρες μου, είτε πραγματικούς είτε αυτούς που γέννησε ο νους μου, να μιλήσουν για αυτά τα ζητήματα και φαινόμενα που μεταλάνιζαν και συνεχίζουν να με απασχολούν. Γιατί δεν αφήνουμε τους ανθρώπους να ζουν όπως εκείνοι θέλουν, εφόσον δεν μας ενοχλούν, εφόσον δεν υπησέρχονται στη δική μας προσωπική σφαίρα για να ταράξουν? Γιατί η κοινωνία καταδικάζει και αθωώνει κατά βούληση? Γιατί γκρεμίζει ζωές με κακόβουλα κουτσομπολιά και ψέματα? Γιατί κατασκευάζει μυθεύματα προς λαϊκή κατανάλωση και κατακρίνει το γείτονα για πράγματα που δεν κατανοεί, που θέλει να κάνει και ο ίδιος και δεν τολμά, ή ακόμα χειρότερο, για πράγματα που κάνει ήδη στα κρυφά? Ας κάνω μια διευκρίνηση εδώ. Την έκανα και πρόπερση στην παρουσίαση στο λιβάδι και στον ποταμό εμέσω των αυστηρών μέτρων. Αυτή δεν είναι η πρώτη παρουσίαση, αλλά τότε με τον COVID αναγκαστικά ήταν λίγο πιο μαζεμένα τα πράγματα. Όταν μιλάω για την κοινωνία, δεν μιλάω για την κοινωνία των Κηφίων καθ' αυτή. Εγώ από την Αρκαδία, από το άστρο Σκηνουές, αν έχετε ακούσει, και αν δεν έχετε να έρθετε, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, και έχει έρθει και η οικογένειά μου μαζί σήμερα. Όταν περιγράφω τη μικρή κοινωνία των Κηφίων, που κατέκρινε κάποιον άνθρωπο, κατά βάση, περιέγραφα τη δική μας κοινωνία. Την κοινωνία του χωριού μου, την κοινωνία της Κομοπολής μου και την κοινωνία ακόμα και στην Αθήνα που βλέπω τώρα από μένω, που απλά είναι μια μικρογραφία. Τα πράγματα δεν έχουν αλλάξει ιδιαίτερα. Απλά αλλάζει η κλίμακα. Στις πόλεις είναι όλα πιο συγκαλυμμένα. Όμως οι γλώσσες στηρίζουν ασταμάτητα και στο ίντερνετ, στα σκανδαλοθυρικά έντυπα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Το κουτσομπολιό και τα fake news κάνουν πανηγύρι. Αυτά τα φαινόμενα που δεν άλλαξαν ποτέ έκαναν τη ζωή του Καστελάνη ή Λαγωνάρη, όπως θέλετε, άνω κάτω. Και σαν μια κλωστή που τεντώνεται πέρα από τα ωριά της και δεν αντέχει άλλο την πίεση, έσπασε. Σπάζοντας συμπαρέσυρε τόσες άλλες κλωστές. Οι ζωές των ανθρώπων είναι λεπτά νήματα, σε ένα κοκκουλοθέατρο της μοίρας. Είναι σαν τις χορδές της λύρας του Καστελάνη. Είναι σαν τα κορδόνια που έβαζε στα παπούτσια που έφτιαχνε. Και σας θυμίζω ότι ήταν τσαγκάρης και λιράρης. Ξεκινώντας το μυθιστόρημα, συνειδητοποίησα ότι ήθελα να αποφύγω διάφορες ευκολίες που είναι κοινές στη μυθοπλασία. Θα ήταν πολύ πιο εύκολο να τις ακολουθήσω και να κάνω το έργο μου πιο απλό. Πρώτον, παρότι πόνισα τον Καστελάνη, προσπάθησα να τον καταλάβω, τον συμπάθησα και με την αρχαία έννοια της λέξης, συμπάσχω δηλαδή, δεν του δίνω συγχωροχάρτη σε κανένα μέρος του βιβλίου, ειδικά στο τέλος. Κακά τα ψέματα διέπραξε ένα ιδεχθέστατο έγκλημα και ποτέ δεν μετάνιωσε. Ακόμα και μέσα στο ελεύθερο πλαίσιο της μυθοπλασίας, δεν του έδωσα άφεση αμαρτιών στο τέλος, με το να τον βάζω να κλαίει με λυγμούς στο κελί του μετανοημένος. Αυτό θα είναι η εύκολη λύση. Δεύτερον, παρότι οι αφηγήσεις και οι μαντινάδες που γράφτηκαν τότε, γράφτηκαν μαντινάδες, οι οποίες αφηγούνταν το γεγονός. Για το μοιραίο ζευγάρι στα Φιλιγκιάνικα, στο βιβλίο θα δείτε ότι υπήρχε ένα μοιραίο ζευγάρι, το οποίο ξεκίνησε όλη η κατρακύλα του. Τον κατηγόρησαν για κάτι. Στο βιβλίο είναι στο κατούνι. Αυτό ήταν μια σκόπιμη αλλαγή από μένα, γιατί ήθελα οπωσδήποτε να πει το κατούνι, που είναι το μεγαλύτερο γεφύρι στα Βαλκάνια, πέτρινο γεφύρι σε χρήση στα Βαλκάνια,
Και θα δείτε όσοι το διαβάσετε ή όσοι το έχετε διαβάσει ότι είναι το μεγαλύτερο σύμβολο του βιβλίου. Οπότε το ζευγάρι του ήταν σε Φελικιάνικα. Θα μπορούσε λοιπόν αυτό το ζευγάρι που το παγίδευσε εκεί και από εκεί ξεκίνησε κατά κύλα να απεικονίσει ότι η γυναίκα του ζεύγους, που σύμφωνα με τη Μαντινάδα ήταν η πέτρα του σκανδάλου, να την απεικονίσει σαν μια κακόβουλη πλανέφτρα, μια σιρήνα που γνώριζε τι συνέβαινε πίσω από την πλάτη τη και συνηγορούσε με τα σχέδια του άντρα τη. Όμως, αρκετά με τις μοιραίες γυναίκες που σαν ταλιδά καταστρέφουν τους άντρες, ειδικά σήμερα με το κίνημα του Μητού, με τους αγώνες που γίνονται παντού στον κόσμο και στην Ελλάδα, δεν ήθελα να διαιωνίσω αυτό το στερεότυπο και να δαιμονοποιήσω τις γυναίκες. Ήταν μια γυναίκα που σύμφωνα με τα ήθη της εποχής ήταν δεμένη στο άλμα του άντρα της, ένα πατριαρχικό πρότυπο δυστυχώς, και έκανε ό,τι εκείνος ήθελε, ακόμα και αν δεν συμφωνούσε. Τέλος, όταν περιέγραφα τη σφαγή, θα μπορούσα να ακολουθήσω την σύντομη οδό της καταιγιστικής δράσης μόνο, με ένα εξολοθρευτή άγγελο που εμφανίζεται σαν συναρπαστικός ήρωας ταινιών δράσεως, ένας υπερήρωας, να σπέρνει το θάνατο προς στέρεψη των αναγνωστών και να αναχωρεί, χωρίς να δώσω καμία λεπτομέρεια, χωρίς να φωτίσω καμία πτυχή της ζωής εκείνων των άτυχων αθώων ανθρώπων που έτυχε να βρίσκονται στη λάθος στιγμή στο διάβολο ενός δολοφόνου. Μα αυτός ακριβώς ήταν ένας από τους βασικούς λόγους που έγραψα το βιβλίο. Να αφηγηθώ από την ιστορία αυτών των αθώων ανθρώπων, να μην ξεχαστεί η ιστορία τους. Μπορεί να μην έγραψα τα πραγματικά τους ονόματα, κάποια από αυτά θα ακουστούν απόψε, από σεβασμό στη μνήμη τους, μπορεί να μην επέλεξα την ακριβή περιγραφή της ζωής τους, διάλεξα όμως μια οικογένεια που έμοιαζε με εκείνη που χάθηκε. Γιατί πολλοί άνθρωποι χάθηκαν, αλλά ήταν μια οικογένεια που έχασε σχεδόν όλα τα μέλη της. Και έγραψα πάρα πολλές σελίδες για το πώς ζούσαν, τι ονειρεύονταν, με τι γελούσαν, πώς αγαπούσαν. Δούλευαν σκληρά, έπαιζαν ανέμελα, φαντάζαν το μέλλον τους. Μέχρι που όλα κόπηκαν απότομα. Ο Καστελάνης ήρθε σαν αμήλικτος εξολοθρευτής άγγελος να τους αφανίσει. Όσο και αν τον πόνεσα για τη συνεχιζόμενη αδικία που υπέστη, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τον συγχωρέσω για αυτό που έκανε. Σαν άλλοι άνθρωποι, στη μία από τις μοίρες της ελληνικής μυθολογίας, τους έγραψε το ενίμα της ζωής, τυφλωμένος από το μίσος για την κοινωνία που γιγαντώθηκε μέσα του. Και ξέρετε, χαίρομαι όταν ο κόσμος μου λέει ότι δεν βλέπει τις 17 κλωστές μόνο ως ένα απλό βιβλίο με πολλή αγωνία, ως μια ηθογραφία μόνο της εποχής. Χαίρομαι όταν ακούω ότι τους βάζει σε σκέψεις, τις ίδιες σκέψεις που είχα και εγώ όταν το έγραψα και που βασικά προϋπήρχαν στο μυαλό μου. Οι 17 κλωστές, εκτός από αυτά για τα οποία προείπα, όπως η ψευτοηθική, το κουτσομπολιό, μιλάει και για την ψυχική υγεία. Ο Καστελάνης του βιβλίου είχε μια μεγάλη έλλειψη αυτοπεποίθησης, που την έκαναν ακόμα πιο έντονη οι συνεχείς παρενέσεις της μητέρας του Δέσποινας ότι πρέπει να είναι πάντα ο πρώτος. Υπερβολικά εσωστρεφής, μαζεμένος και ανασφαλής, ήταν ένας καλός νέος, που όμως πιθανώς είχε κάποια ψυχολογικά προβλήματα που εξεράγησαν όταν οι κατηγορίες εναντίον του πλήθυναν. Ψυχολόγοι και ψυχίατροι με τους οποίους μίλησα κατά τη συγγραφή του βιβλίου μου είπαν και με διαβεβαίωσαν ότι όλοι εν δυνάμει είμαστε ικανοί να κάνουμε έγκλημα. Αρκεί να είναι κατάλληλες συνθήκες. Το θέμα όμως είναι να γίνεται έγκαιρη διάγνωση για να αποτρέπονται οι δυσάρεστες εξελίξεις. Θα μου πείτε τι περίμενες να γίνει το 1909. Όμως και μόνο η συμπαράσταση στους ανθρώπους που μας φαίνονται τρελοί, η ενσυναίσθηση που πρέπει να νιώθουμε όταν κάποιος μας δίπλα μας φαντάζει να είναι αλλοπαρμένος στον κόσμο του. Και μόνο αυτή αρκεί κάποιες φορές για να τους βοηθήσουμε έστω και στο ελάχιστο. Οι άνθρωποι ζούμε με προκαταλήψεις. Όπως το λένε και η λέξη προκατάληψη, προκαταλαμβάνουμε. Δηλαδή καταλαβαίνουμε από πριν δούμε τα γεγονότα, η διεισόμαση και να τα εξετάσουμε με ηρεμία και νυφαλιότητα. Όπως οι συμπατριώτες του Καστελάνη δεν εξέτασαν τις φήμες και βασιζόμενοι στις προκαταλήψεις του τύπου «Άντρας είναι με ορμές», θα την έπεσε σίγουρα σε μια χυμώδη γυναίκα όπως η Ατζολέτα, γιατί το πρώτο σκάνδαλο είχε να κάνει με μια υποτιθέμενη σεξουαλική παρενόχληση. Έτσι και ο ίδιος ο Καστελάνης, παχιασμένος και τυφλωμένος, θεώρησε από μια στιγμή και μετά ότι όλοι είναι εναντίον του, ακόμα και τα παιδάκια. Πως όλοι φταίνουν, ότι όλοι είναι ένοχοι. Όλα αυτά στην παραζάλη της προκατάληψης. Συνεπώς, αν ένα βιβλίο δίνει τροφή για σκέψη, ίσως ένα από τα μηνύματα είναι να ανοίξουμε τα μάτια και να δούμε την αλήθεια, ή τουλάχιστον να προσπαθούμε. Να μην παραδεινόμαστε στο εύκολο ψέμα, που πολλές φορές είναι και καθοδηγούμενο. Όμως αυτή η βραδιά δεν είναι μόνο μια αφορμή για να αποτίσουμε φόρο τιμή στα θύματα αυτής της τραγωδίας, είναι και αφορμή να γιορτάσουμε τα κύθυρα, την ομορφιά τους, τις παραδόσεις τους, να βυθιστούμε στα αρώματα και τις γεύσεις τους. Θα ακολουθήσουν κάποια πολύ μικρά αποσπάσματα από το βιβλίο, όπου μετά την ανάγνωσή τους θα κάνω κάποιες ερωτήσεις στην κυρία Χάρου, που είναι ένας πολιτιστικός θησαυρός για το νησί, το ξέρετε νομίζω, όπου θα τονίσουμε, θα ρίξουμε φως σε κάποια πράγματα τα οποία άλλοι τα ξέρετε, άλλοι δεν τα ξέρετε, κάποιοι είστε επισκέπτες, οπότε δεν θα δώσουμε τόσο πολύ έμφαση στο θέμα της υπόθεσης, μιας και είπα ότι κάποιες κυρίες θα μιλήσουν γι' αυτό, αλλά θέλω να γιορτάσουμε και τα κύθυρα σήμερα. Μέσα στα πλαίσια αυτά που έλεγε και η Βανέσα. Λοιπόν, θα σας διαβάζω κάποια μικρά αποσπάσματα και μετά θα κάνω κάποιες ερωτήσεις στην κυρία Χάρου.
Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τις καλοκαιρινές. Οι καλοκαιρινές, χωριό πανάρχιο, όπως και τα περισσότερα στα Κύθερα, λιάζονται πάνω σε ένα αεροπέδιο. Κοιτάζουν προς τη δύση, αλλά από την ασφάλεια της ενδοχώρας. Τα παλιά χρόνια, οι πρώτοι κάτοικοι αγνάντευαν τα κύματα και αυτά εκείνους, μιας και ζούσαν ακριβώς δίπλα στη θάλασσα. Μαζί με τα κύματα τους αγνάντευαν και οι πειρατές, και έτσι αποφάσισαν να μεταφερθούν πιο μέσα. Η τωρινή τοποθεσία τους προσέφερε ένα ευχάριστο κλίμα το καλοκαίρι. Η εποχή που έδωσε και το όνομά της στο χωριό. Το χειμώνα το κλίμα δεν ήταν τόσο γλυκό και με τον δυτικό άνεμο να λισομανάει. Την άνοιξη και καμιά φορά το καλοκαίρι της επισκεπτόταν η προβέτζα, η χαμηλή νέφωση που ήξεραν σε όλο το νησί. Καλύτερα όμως, μεγαλύτερη προστασία από τους πειρατές. Για πείτε μας, κυρία Ελένη, για την προβέτζα. Είναι ένα χαρακτηριστικό και καιρικό φαινόμενο. Δεν γνωρίζω αν είναι και σε άλλα νησιά αυτό. Λοιπόν, η προβέτζα είναι το πιο συνηθισμένο καιρικό φαινόμενο στα Κύθυρα, ιδίως στην Άνοιξη. Είναι δυτικός καιρός, με ομίχλη και υγρασία. Ενοχλεί. Ο βοριάς είναι ξηρός, ο άνθρωπος νιώθει το σώμα του πιο ευχάριστα με το βοριά παρά με την προβέτζα. Όμως, παρόλα αυτά, πρέπει να ομολογήσουμε ότι με την προβέτζα η φύση κρατάει ζωντανή. Με την υγρασία κρατιέται ζωντανή η φύση. Λοιπόν, όσο ενοχλητική και αν φαίνεται, έχει και τα ωφέλη. Ευχαριστώ πολύ και να πούμε ότι την ημέρα που έγινε το έγκλημα, είπαμε ότι έγινε 7,5 ώρα. Είχε πάρα πολύ ζέστη, είχε καύσωνα εκείνη την ημέρα. Να πω και κάποια πράγματα που ίσως δεν ξέρω αν θα υποθούν στην αφήγηση. Εκείνη την ημέρα ήταν να γίνει μια βάφτιση. Δεν θα πω πώς βρέθηκε ο Καστελάνης, για να μην κάνουμε και πάρα πολλά spoiler που λέμε, να μην σας πω όλη την επιλογή. Όμως βρέθηκε ο Καστελάνης εδώ. Βρέθηκε γύρω στις 7 με 7,5 και εκείνη τη στιγμή θα γινόταν μια βάφτιση εδώ πέρα. Λείπαν όλοι οι άντρες σχεδόν του νησιού, του χωριού, γιατί υπήρχε ένας ημιμαραθώνιος που ξεκινούσε από το Καψάλι ως το Λιβάδι, νομίζω. Και φανταστείτε το 1909 πόσο εξελιγμένη κοινωνία ήταν τα Κύθυρα που είχαν και ημιμαραθώνιο. Και βγήκαν όλοι οι άντρες στον κεντρικό δρόμο για να τη δούνε. Οπότε άφησαν, χωρίς να ξέρουν, θα ερχόντουσαν για τη βάφτιση μετά από λίγο. Και άφησαν το χωριό απροστάτευτο. Πού να φανταζόντουσαν και αυτοί. Όταν γύρισαν, δυστυχώς είχε γίνει ό,τι είχε γίνει. Όταν ήρθε ο Καστελάνης εδώ πέρα, οι μαρτυρίες λένε ότι είχε αρχίσει μια μικρή ψυχάλα και πιθανώς να είχε και προβέτζα. Που σημαίνει ότι αυτή η πλατεία, αυτό είχε κρυφτεί ακριβώς εκεί. Και τους περίμενε. Χτύπησε την καμπάνα για να καταλάβετε ότι βρισκόμαστε ακριβώς αυτό που λέμε στη σκηνή, στον τόπο του εγκλήματος, ακριβώς αυτό. Χτύπησε την καμπάνα χωρίς να ξέρει καν που είναι. Δεν ήξερε καν ότι είναι στις καλοκαιρινές. Πίστευε ότι είναι στα πιτσινιάνικα. Γιατί του είχαν δώσει μία. Αυτό που νομίζω να το πούμε, ναι, του είχαν δώσει μία. Ρώτησε κάποιον πώς θα πάω στα πιτσινιάνικα. Ήθελε να εκδικηθεί κάποιον στα πιτσινιάνικα. Θα το διαβάσετε στο βιβλίο για ποιο λόγο. Όμως μέσα στην παραζάλη του πιθανώς να είχε πάρει και κάποια ναρκωτική ουσία. Του είπανε θα πας εκεί που είναι το ψηλό καμπαναρίο. Αν κάποιος έρχεται περίπου από εδώ και κοιτάξει τον οριζόντα, μπορεί να δει και τα πιτσινιάνικα και τις καλοκαιρινές. Αυτός είδε το λάθος καμπαναριό. Και ήρθε εδώ. Όταν ήρθε λοιπόν εδώ, πιστεύοντας ότι είναι στο σωστό, χτύπησε την καμπάνα προκειμένου να βγει ο κόσμος και πιστεύοντας ότι θα βγει και αυτός που ήθελε να εκδικηθεί. Όμως ο κόσμος που άκουσε την καμπάνα λέει: «Ωχ, ξεκίνησε η βάφτιση». Και άρχισαν να βγαίνουν. Οπότε, όπως βλέπετε, το χωριό κυρίως είναι από αυτή την πλευρά. Οπότε ο κόσμος άρχισε να βγαίνει και σε αυτό το πλάτωμα άρχισε να παραμονεύει πίσω από αυτή την πορτούλα. Κάποιοι λοιπόν, δυστυχώς, τα πρώτα θύματα ήταν μπαίνανε εδώ πέρα. Και μετά κάποια στιγμή, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, βγήκε έξω. Και άρχισε να κυνηγάει τον κόσμο. Φανταστείτε τώρα, με ομίχλη, με ελαφριά βροχή και όλη αυτή την υγρασία, ο κόσμος δεν ήξερε πού πήγαινε. Στην κυριολεξία, δηλαδή, πήγαινε πάνω στο μαχαίρι του. Τώρα να σας μιλήσω για το ίδιο το χωριό. Το ίδιο το χωριό, αν με το καλό η σειρά γύρισε στα Κύθυρα που θεωρώ ότι εδώ θα έπρεπε, δεν χρειάζεται να γίνει καμία αλλαγή σε αυτό το χωριό, ούτε στα Ρωνιάδικα από τα οποία καταγότανε, γιατί είναι χωριά μουσεία. Το ίδιο το χωριό ήταν χτισμένο σαν φρούριο, ένα περίκλειστο χωριό, ίσως το καλύτερα διατηρημένο σε όλα τα Κύθυρα. Ένας δυνητικά απόθητος οικισμός, και από μέσα και από έξω. Απ' έξω, γιατί πολλά σπίτια ήταν ενωμένα εξωτερικά, σχηματίζοντας ένα συνεχές τείχος.
Από μέσα υπήρχε ένας βασικός δρόμος, μια και μοναδική κεντρική φλέβα που διαπερνούσε ένα λευκό ζώο, ξαπλωμένο πάνω στο χαμηλό λόφο. Τα περισσότερα σπίτια ήταν διόροφα με απότομες πέτρινες σκάλες μέσα στην αυλή που οδηγούσαν στον πάνω όροφο. Είχαν ελάχιστα ως κανένα παράθυρο. Και αυτά που υπήρχαν δεν είχαν τζάμια, είχαν όμως θηρίδες, στενές σαν μισόκλειστα μάτια και μικρούς φεγγίτες στη στέγη που άφηναν το φως να ραγίζει το σκοτάδι στα δωμάτια. Με ασβέστη ήταν μόνο τα βόλτα, όπου υπήρχαν δηλαδή αυτού του τύπου οι καμάρες. Οι μάντρες που έκρυβαν τις αυλές από τον φιδρύσιο δρόμο που στερνόταν ανάμεσα στα σπίτια αποτελούσαν το δεύτερο, το εσωτερικό τείχος του σπιτιού. Την ώρα που έγινε η σφαγή, που γινότανε, ο κόσμος δεν καταλάβαινε τι συνέβαινε, όπως σας είπα. Οπότε κάποια στιγμή ακούστηκε η φωνή πειρατές. Πειρατές. Φανταστείτε με το 1909 δεν υπήρχαν πειρατές. Είχαν χαθεί από τα περισσότερα μέρη του κόσμου. Υπήρχαν όμως στις ιστορίες που αφηγούνταν οι παλιότεροι και που περνούσαν ολοζώντανες από γενιά σε γενιά. Όλοι από παιδιά άκουγαν για το φρικτό τέλος που βρήκαν στα χέρια των αντρών του πειρατή Μπαρμπαρόσα οι κάτοικοι της μεσαιωνικής πρωτεύουσας των Κιθήρων το 1537. Ο Άγιος Δημήτριος, στο κέντρο του νησιού, ήταν μια ακμάζουσα βυζαντινή πόλη που έσβησε από το χάρτη και κυλίστηκε στο αίμα, όπως και οι περισσότερες νησιωτικές και παράκτιες ελληνικές πόλεις στο πέρασμα του αιμοσταγούς πειρατή. Παρόλο που ήταν μια φαινομενικά απόθητα ερητοφολιά ο Άγιος Δημήτριος, η απρόσμενη νυχτερινή επίθεση έπιασε τους υπερασπιστές της πόλης στον ύπνο. Οι κάτοικοι άρχισαν να τρέχουν έντρομοι μέσα στο φαράγγι που οδηγούσε πιο βαθιά μέσα στην ενδοχώρα, αλλά οι εισβολείς τους κυνήγησαν και εκεί. Ο θρύλος έλεγε ότι το ριάκι που έτρεχε στην περιοχή βάφτηκε κόκκινα από το αίμα τους. Οι πειρατές λιμένονταν τα κύθρα για αιώνες, όμως εκείνη η καταστροφή της μεσαιωνικής πολιτείας, που από τότε έμεινε ακατοίκητη, πήρε το όνομα Παλιόχώρα, είχε μείνει στη συλλογική συνείδηση των τσιριγωτών ως το απόλυτο ολοκαύτωμα. Μη πόρτες λοιπόν να εξηγήσουν το δραπάνι που τους θέριζε έναν, το πιο λογικό ήταν ότι οι πειρατές είχαν αποφασίσει να τους ξαναεπιτεθούν. Ποιος άλλος άνθρωπος θα ρίχνονταν επάνω τους σαν θηρίωνα για να τους εξολοθρεύσει? Στο κάτω-κάτω η Ελλάδα δεν ήταν σε πόλεμο από ό,τι ήξεραν. Πειρατές θα ήταν. Λοιπόν, κύριε Ελένη, λέγεται ότι οι πειρατές επιτέθηκαν. Ήρθαν παρόδο, η Παλαιόχώρα, αν δεν ξέρετε, είναι στο δρόμο όπως ερχόμαστε από το Διακόφτη. Ναι, ανεβαίνουμε στα Ρονιάδικα, πριν τα Ρονιάδικα. Όχι, στείλουμε στα Ρονιάδικα και πηγαίνοντας για ποταμό, λίγο μετά στα δεξιά. Και είναι ένα απίστευτο φαράγγι, στο τέρμα ενός απίστευτου φαραγγιού, είναι μια ετοφολιά που αν δεν έχετε πάει, σας το συστήνω εγώ. Και γερακοφολιά, γιατί έχουμε και το γεράκι, άμα δεν ξέρετε, στην εκπομπή Chase της κυρίας Μπεκατόρου, στο Μέγκα που θα είμαστε και φέτος. Λοιπόν, ναι, μια γερακοφολιά λοιπόν. Είναι μια απίστευτη εμπειρία, σας το συστήνω ανεπιφύλακτα. Εγώ το έχω πάει 2 φορές από το μονοπάτι. Αυτό που ακολούθησαν οι άνθρωποι. Είναι ωραίο να πάτε και με το αμάξι, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι φοβερό. Λοιπόν, λέγεται ότι οι πειρατές επιτέθηκαν από την κακή Λαγκάδα, στην οποία πήγα πριν 2 εβδομάδες και είναι ένας εκπληκτικός τόπος κοντά στην Αγία Πελαγία. Όμως, εγώ είδα ότι είναι πάρα πολύ απότομα για να κάνουν επίθεση. Πείτε μας κάποια έξτρα πράγματα για την Παλαιόχώρα, τον Άγιο Δημήτριο, και αν θεωρείτε ότι από εκεί έγινε και η εισβολή. Λοιπόν, η Παλιόχώρα είναι ο Μιστράς των Κιθήρων. Είναι ένας μικρός Μιστράς. Συγχρόνως είναι και το ζάλογγο των Κιθήρων. Είναι το βυζαντινό κάστρο των Κιθήρων που έζησε 300 χρόνια. Από το 13ο αιώνα, λοιπόν, δημιουργήθηκε για την εποχή του, ήταν ένα αξιόλογο κάστρο που μπορούσε να αποκρούει μικροεπιθέσεις πειρατών που μάστιζαν το νησί, αλλά δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει πυροβολικό. Γενικά, όλο το αμυντικό σύστημα της Παλιόχωρας και το πολεοδομικό σχέδιο χτιζόταν τμηματικά. Πολλές φορές μάλιστα χτίζανε και τμήματα σε κατάσταση, όταν βρίσκονταν σε κατάσταση επίγουσας ανάγκης. Και έτσι δεν έγινε το κάστρο αυτό με ένα μελετημένο σχέδιο ώστε να έχει μεγάλη αντοχή. Δηλαδή γίνονταν κατά καιρούς ενισχυτικά μπαλώματα που δεν μπόρεσαν να σώσουν την κατάσταση όταν ήρθε ο Βαρβαρώσας με πυροβολικό. Εν τω μεταξύ, όταν ήρθε ο Βαρβαρώσας,
φαίνεται είχαν αρχίσει να χτίζουν κάτι πιο ενισχυμένο, το οποίο όμως δεν ήταν έτοιμο. Και έτσι ο Βαρβαρώσας βρήκε ένα κάστρο το οποίο ήταν παιχνίδι για το πυροβολικό του. Το πυροβολικό δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί βέβαια με επίθεση από την κακιά λαγκάδα, αλλά από το στενό λαιμό που ενώνει αυτή τη μικρή Χερσόνησο με το υπόλοιπο νησί. Εκεί στήθηκε το πυροβολικό του Βαρβαρόσα. Τέλεια. Και αν ανέβηκαν κάποιοι από τα γκρεμνά, αυτό δεν σημαίνει ότι η επίθεση έγινε από τα γκρεμνά. Πιθανώς να είναι ένα είδος κομάντο κάποιοι, να ανέβηκαν από εκεί για να τους ευνηδιάσουν, αλλά κατά βάση, ναι, γιατί άμα δείτε θα δείτε ότι αυτή βγαίνει σαν μια χερσόνησο μέσα σε ένα φαράγγι, το οποίο άμα πάτε να προσέχετε πάρα πολύ, το μονοπάτι είναι πολύ απότομο, αλλά όντως πιθανώς να επιτέθηκαν από τα Καυτρισιάνικα από εκεί. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο χωριό, στην άλλη περιγραφή. Σας είπα, θα μιλήσουμε για τα Κύθυρα πιο πολύ. Το χωριό του Καστελάνη ήταν τα Αρωνιάδικα. Είναι από τα πρώτα χωριά που βλέπετε όταν μπαίνετε και είναι μακράν από τα αργότερα χωριά επίσης. Μέσα στα δεδαλώδη στενά του υπήρχαν σπίτια που έστεκαν εκεί για αιώνες, άλλα ανακαινισμένα και άλλα αφημένα στην αχλή του χρόνου, με μνημειώδεις πόρτες στις μάντρες τους, με περιθυρώματα από ντόπια αμυγδαλόπετρα και πορόλιθους. Πείτε μας την αμυγδαλόπετρα. Η αμυγδαλόπετρα είναι ένα είδος ασβεστόλιθου που χρησιμοποιήθηκε στην περιοχή εκεί των Αρωνιαδίκων. Υπήρχε λατομείο αμυγδαλόπετρας. Χρησιμοποιήθηκε στα περιθυρώματα ή στο ανώφλι ή στο κατόφλι ή στις λαμπάδες που λέμε των ανοιγμάτων, σε γούρνες και σε πλακόστρωση. Εγώ θυμάμαι στο σπίτι των παιδικών μου χρόνων την κουζίνα μέσα στρωμένη με αμυγδαλόπετρες και σε αυλές, σε παλιές αυλές. Είναι μια πολύ πολύ ωραία πέτρα, γυαλιστερή. Στη μονοκόμματη πλάκα της κορυφής ήταν γραμμένα τα αρχικά του ιδιοκτήτη και το έτος κτήσης του σπιτιού. Ανάμεσα στα γράμματα και τους αριθμούς ήταν πάντα σκαλισμένος ο σταυρός για να φυλάει το σπίτι και τους ενίκους του. Κάτω από τα μικρά παράθυρα συχνά υπήρχαν πέτρινες ορθογώνιες γλάστρες ή λουλουδιέρες, οι πόρτες πράσινες και μπλε και μπέζ. Οι εσωτερικές αυλές στρωμένες με πλάκες. Τα λουλούδια στις γλάστρες στεφάνωναν το χώρο και δημιουργούσαν ένα αλόνι γαλήνης. Κανείς δεν σε έβλεπε, κανέναν δεν έβλεπες μέσα σε αυτά τα πέτρινα ανθισμένα καταφύγια. Τα πιο πολλά σπίτια είχαν φούρνο στην αυλή, και όταν ζήμωναν οι νοικοκυρές, η μυρωδιά του ψωμιού ήταν σαλιβάνι. Οι πλήνθενες εσωτερικές σκάλες οδηγούσαν στον πάνω όροφο, ο οποίος επέτρεπε από τις μικρές ταράτσες και τα παράθυρα, ειδικά για τα ακρινά σπίτια, τη θέα προς τον κάμπο ολόγερα. Όμως τα πιο πολλά σπίτια ήταν μέρος ενός μεσαιωνικού λαβύρινθου, πλεγμένα το ένα δίπλο στο άλλο, σαν να μην μπορούσαν να είναι αυθύπαρκτα, αλλά μόνο ως μέρος ενός λίθινου συμπλέγματος. Αμέτρητες καμάρες και διαβατικά, φώσες και βόλτα έπλαθαν ένα πολύκλαδο μονοπάτι. Έστρεβες δεξιά και βρισκόσουν κάτω από μια καμάρα, και το λιθόστρο το κάτω σε οδηγούσε σε μια ανθισμένη αμυγδαλιά στο βάθος. Έστρεβες δεξιά, τυξίνοντας με το πανοφόρισο τους τοίχους, φτιαγμένους από χώμα που πολλές φορές δεν είχαν ασβέστη αλλά πυλό, για να μην γίνονται ορατοί από τους πειρατές, έφταναν σε ένα διέξοδο και αντίκριζε σε ένα επιβλητικό αρχοντικό με εξώστες και μια ρωμαλαία καμινάδα να υψώνεται προς τον ουρανό. Τα πιο πολλά σπίτια ήταν φτωχικά. Τα παράθυρα ήταν μικρά και στενά, σχεδόν ανύπαρκτα. Σαν να είχε σκίσει κάποιος γίγαντας με το μικρό του νύχι τα πλευρά του σπιτιού. Υπήρχαν και φεκίτες στη στέγη, μικροί κι αυτοί, πολλές φορές φτιαγμένοι από το στόμιο ενός πιθαριού, που επέτρεπαν το φως της μέρας να αποπειραθεί να φωτίσει το δώμα. Για τζάμια ούτε λόγος, μια πολυτέλεια που μόνο τα αρχοντικά μπορούσαν να αντέξουν. Μια λιτή δωρική αρχιτεκτονική που υπέβαλε. Λοιπόν, βλέπετε πίσω μια παραδοσιακή φορεσιά των Κυθείων, το σπαλέτο. Υπάρχει ένα κεφάλαιο στο βιβλίο όπου ο πρωταγωνιστής, ο Αντώνης, γνωρίζει την αραγωνιαστικιά του, την Άννα. Επέλεξα, αυτό δεν ήταν σημαντικότητα, επέλεξα ότι γνωρίστηκαν σε ένα πανηγύρι και σκέφτηκα να το πάω στο Κεραμωτό. Το Κεραμωτό είναι επίσης ένα πολύ ωραίο χωριό κοντά στο λιβάδι, κοντά στους Καβουνάδες, κοντά στα Πιτσινιάνικα. Εκεί λοιπόν υπάρχει μια σκηνή
που αυτός παίζει μουσική και αυτή χορεύει με την αδερφή της και εκεί γίνεται η πρώτη επαφή, η οπτική επαφή και σιγά σιγά ξεκινάει το ειδήλιο. Λοιπόν, οπότε εδώ όπως βλέπετε θα μας περιγράψει η κυρία Χάρου τα βασικά συστατικά της. Λοιπόν, ήταν το μεσοφούστανο πρώτα-πρώτα, το οποίο βέβαια εδώ δεν φαίνεται, Πιο ψηλά. Και το φουστάνι αυτό, το οποίο είναι μακρύ, όπως βλέπετε, ξελεμιστό, θυμίζει το φουστάνι της θεάς των Όφεων. Αυτό δείχνει και τη σχέση που είχαν τα Κύθυρα με την Κρήτη. Η γυμνόστιθη θεά των Όφεων ένα τέτοιο ρούχο φορούσε. Λοιπόν, το φουστάνι αυτό πολλές φορές ήταν βαμμένο με ρίζα και τα λέγανε ρίζινα. Αυτά τα φουστάνια σήμερα είναι κοιμήλια και υπάρχουν ευτυχώς σε πολλά μπαούλα των Κύθυρων. Τούτο εδώ είναι το σακάκι, το ζυπώνι, το κοντό το λέγαμε. Και το μαντίλι το οποίο έμπαινε στο στήθος ήταν το σπαλέτο. Αυτό ήταν το σπαλέτο. Πολλές φορές ήταν κόκκινο. Εξού και το κόκκινο σπαλέτο. Το έργο που έγραψε ο Κυθύριος Πρινέας, ο Γιάννης Πρινέας, ο σπουδαίος λιμπρετίστας, το κόκκινο σπαλέτο. Λοιπόν, τσεμπέρα στο κεφάλι και στη μέση ένα μαντίλι. Αυτή ήταν η κυθυριακή φορεσιά, η γυναικεία. Στις γιορτές. Στις γιορτές ήταν κάτι πιο επίσημο. Αλλά και στην καθημερινή. Εγώ θυμάμαι στα παιδικά μου χρόνια την ανάμνηση του σπαλέτου. Δηλαδή, ήταν μια φούστα μακριά, με πολύπτυχη και από πάνω φορούσαν ένα σακάκι με πιέτες εδώ, το οποίο θύμιζε αυτό το κοντό. Τώρα δεν υπάρχει πια γυναίκα που να φοράει αυτή την ανάμνηση του σπαλέτου. Ευχαριστώ πολύ. Και εννοείται ότι κουλτούρα και πολιτισμός δεν υπάρχει χωρίς την κουζίνα. Όπως σας είπα, εφόσον περιγράφω μια οικογένεια, την οικογένεια των Βιλάνων, που επέλεξα εγώ ένα επώνυμο, το οποίο απηχούσε το επώνυμο μιας οικογένειας που είχε πάρα πολλά θέματα, την οικογένεια Βλαντή. Οπότε πήρα τα ίδια σύμφωνα, τα Β, Λάμδα και Νι, και έφτιαξα το όνομα Βιλάνος. Βιλάνος επίσης υπάρχει μια. Γενικά και στα βιβλία και στο επόμενο που έχω γράψει, που θα βγει φέτος από τη Διόπτρα το Φλεβάρι, το οποίο είναι στην Αρκαδία, είναι στη δική μου πατρίδα αυτό, και είναι μυθοπλασία όλο. Μ' αρέσει να επιλέγω ονόματα τα οποία έχουν πάντα ένα συμβολισμό. Ο Καστελάνης, το παρατσούκλι του, ήταν μια αρχοντική οικογένεια που είχαν καστέλο. Οπότε ο κόσμος τους έλεγανε Καστελάνιδες. Βιλάνοι λεγόντουσαν επί εποχής των Ενετών και όχι μόνο, και στην Ιταλία, οι κάτοικοι της βίλας, δηλαδή της πόλης. Ή μετά το village που λέμε, το χωριό. Οπότε, μέσα στο πλαίσιο της περιγραφής της ζωής αυτών των ανθρώπων που δυστυχώς ο Καστελάνης τους θέρισε, περιγράφω την καθημερινότητά τους. Τι τρώγανε, τι κάνανε στο χωράφι και όλα αυτά. Οπότε, κάποια στιγμή στο βιβλίο μιλάω για τη Φάβα. Φτάνοντας, η Ανθή, που ήταν η άτυχη μητέρα που έχασε και την οικογένειά της, φτάνοντας η Ανθή έπαιξε τις δουλειές της κουζίνας. Τώρα ανακάτευε το φαγητό. Χόρτα με Φάβα. Τα χόρτα τα είχε μαζέψει χτες ένα ολόφερξ από το χωριό. Όσο για τη Φάβα, η Φάβα, το θεϊκό φαγητό των Κυθύρων που είχε θρέψει γενιές και γενιές. Το πρωί έτρωγαν Φάβα παπουδάτη, που ήταν λιγότερο βρασμένη. Το μεσημέρι την έτρωγαν καλοβρασμένη και το βράδυ γινόταν παντρεμένη. Τηγάνιζαν αυτή που είχε περισσέψει. Μάνα, ή να μαγειρεύεις, Φάβα, παιδί μου. Λαμπρή, μα το Θεό. Έτσι έλεγαν. Και αυτό έδειχνε πόσο αγαπητό ήταν το φαγητό αυτό στο νησί. Πήγε στην πιατοθήκη και κατέβασε 4 πύληνα σκουτέλια για να βάλει μέσα το φαγητό. Ο χρυσός πολτός άχνιζε. Έβαλε τα χόρτα σε μια πιατέλα. Προς στιγμή σκέφτηκε να φτιάξει και τηγανόψεμα στα μικρά. Όχου, βαριέμαι τώρα, θα τους φτιάξω αύριο, μπας και φάει και ο πατέρας του Βερετού. Σ' όλους άρεσαν. Ο παππούς ήταν πάνω στο κρεβάτι του πόνου. Ο κακομοίρης πονούσε, αλλά δεν ήθελε να τους ταλαιπωρεί και βοκούσε σιωπηλά.
Η Ανθή προνόησε και του είχε φτιάξει μια πανάδα. Είχε βράσει δηλαδή κομμάτια ψωμί, πρώτα τα είχε λιώσει με βούτυρο. Για δυναμωτικό το είχαν, οπότε σίγουρα θα αγόταν στα ίσια του ο γέρος. Λοιπόν, κύριε Ελένη, η φάβα ήταν ένα πολύ σημαντικό φαγητό και υποθέτω παραμένει. Υπήρχαν και άλλα φαγητά τα οποία ήταν της αγροτιάς. Λοιπόν, οι Κυθύριοι δεν ήταν κρεατοφάγοι. Ελάχιστες φορές το χρόνο τρώγανε κρέας, στις καλές ημέρες, το Πάσχα, της Παναγίας, τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά. Λοιπόν, ήταν χορτοφάγοι και τα χόρτα που τρώγανε οι Κυθύριοι ήταν τα ραδίκια, τα μποζόνια, ένα φυτό που μοιάζει με ραδίκι, οι αυριναίοι, πικρά χόρτα ήταν οι αυριναίοι, τα λάπαθα, οι πρικαλίδες, οι χερομουρίδες, οι λαρδούσες, τα συγκαθιστά χόρτα, οι καυκαλήθρες, αυτά. Και η πανάδα ήταν εξαρρωστικό, το δίνανε και στα παιδιά και στους γέρους. Έτσι όπως λέτε, και αξιοποιούσανε, τότε δεν πετάγανε τα ψωμιά όπως τα βλέπουμε τώρα στους σκουπιδοντενεκέδες. Τότε το ψωμί ήταν ιερό, έπεφτε κάτω και το σηκώνανε και το φιλούσανε και το σταυρώνανε. Λοιπόν, αν περίσσευε ψωμί και ήταν ξερό, το βάζανε όπως λέτε μέσα και το βράζανε με λίγο λάδι, λίγο βουτυράκι, αλάτι και το κάνανε πανάδα. Αυτό έλειωνε και το σερβίρανε σαν ξαρωστικό. Και τέλος, όσον αφορά τα αποσπάσματα, εγώ την εποχή εκείνη οι Κυθύριοι μιλούσαν μια διάλεκτο, η οποία δυστυχώς τείνει να εξαφανιστεί, όπως και σε όλα τα μέρη της Ελλάδος. Εγώ έχω πολύ μεγάλη ευαισθησία σε αυτό. Το πρώτο βιβλίο που έγραψα είναι το Βερβενιώτικο Ιδίωμα. Είναι το ιδίωμα του χωριού μου στην Αρκαδία. Είναι ένα από τα πιο ψηλά χωριά της Πελοποννήσου, το 5ο, λέγεται Βέρβαινα. Και είναι το πρώτο βιβλίο που έγραψα στην ΚΑΠΑ Εκδοτική. Η ΚΑΠΑ Εκδοτική είναι ο εκδοτικός μας. Και οπότε είχα τώρα μια απόφαση να βάλω τους ανθρώπους των Κυθύρων να μιλάνε κυθυραϊκά. Εγώ δεν είμαι Κυθύρος, οπότε δεν ήξερα. Το να πετάξω κάποιες λέξεις θα ήταν εύκολο. Όμως να φτιάξω ολόκληρους διαλόγους δεν θα τα πήγαινα και πολύ καλά. Και αποφάσισα θα βάλω λίγες λέξεις και πάλι λέξεις που να καταλαβαίνει ο αναγνώστης και ας μην είναι Κυθύρος τι σημαίνουν. Έξω και δεν υπάρχει πουθενά υποσημείωση. Αυτό σημαίνει το άλλο. Δηλαδή κάποια στιγμή είναι ένα κοριτσάκι που τρέχει και του λέει η μάνα του: έλα σπίτι και θα φας ένα λάι ξύλο. Υποθέτω το καταλαβαίνει ο κόσμος, ένα λάι ξύλο θα σημαίνει θα φας μπόλικο ξύλο. Οπότε θα μας διαβάσει 5-6 λέξεις η κυρία Ελένη, οι οποίες λογικά δεν πολύ λέγονται τώρα να υποθέσω. Θα μας πει και τι σημαίνουν. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι θα τις ξέρουν αυτές που θα πω. Ταχεία ταχτέρου. Ξέρουμε τι σημαίνει. Ταχεία ταχτέρου. Κύριε Γιάννη. Αύριο το πρωί. Έτσι. Αύριο το πρωί. Η μουστρούχα. Τι ήταν η μουστρούχα? Η μουστρούχα ήταν αυτό που έβαζαν στα ζώα, στα πόδια. Το φήμοτρο. Ναι, το φήμοτρο, το οποίο ήταν μεταλλικό και πλεκτό λίγο έτσι σταυροειδός. Αλικοτήσου. Αλικοτήσου σημαίνει καθυστέρησε. Μη βιάζεσαι. Το λέμε και στην Αρκαδία αυτό. Αλικοτήσου. Χαρχαλεύω. Χαρχαλεύω σημαίνει ανακατεύω θορυβοδός. Και ψάχνω θορυβοδός. Ασβεντουρώ. Ασβεντουρώ. Πετώ με δύναμη. Του ασβεντούριξε, λέει, μία πέτρα που τους προς το κεφάλι. Ο κάμπαστρος. Το κάμπαστρο είναι ένα σημείο που αφήνει το φως να περνάει μέσα. Είναι δηλαδή, θα έλεγε κανείς, ένας φωταγωγός. Και καμινάδα. Και καμινάδα. Και καμινάδα, βεβαίως. Και ο καμπαστρολόγος ποιος ήτανε? Αυτός που πήγαινε και κρυφά άκουγε. Από τον κάμπαστρο. Αυτό δεν το ξέρω. Αλλά είναι λογικό. Ναι. Έχω ακούσει ότι υπήρχε και τέτοιο είδος. Βέβαια. Πήγαινε από τον κάμπαστρο επάνω και άκουγε, ήταν μαζεμένοι από κάτω. Τι λέγανε οι από κάτω, ναι. Βέβαια.
κάτω από την καμινάδα εκεί στο τζάκι. Λοιπόν, και άλλη μία λέξη, αγκρομάσου. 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 Στήσε τα αυτή σου να ακούσεις. Στήσε τα αυτή σου να ακούσεις. Και η γυναίκα, η πυθοβγάλτρα, ποια ήταν? Πώς? Πυθοβγάλτρα. Η πυθοβγάλτρα. Είναι η δύσκολη γυναίκα η οποία με τις απαιτήσεις και τις ιδιοτροπίες της βγάνει την ψυχή του άντρος της. Η πυθοβγάλτρα γυναίκα. Και η ξεμπροστρέφτρα ποια είναι? Είναι εκείνη, το λέω καλά. πολύ ωραία. Είναι εκείνη η οποία λέει μπροστά σε όλους όλα τα κακά που μπορεί να είναι λυπηρά, είναι και υβριστικά. Κάνει ξεμπροστέματα δηλαδή. Ξεμπροστέματα, ακριβώς. Ξεμπροστέματα. Ναι. Δεν τα λέει κρυφά, τα λέει ξεμπροστέματα, μπροστά σε άλλους. Ναι, και εμείς εντάξει, το λέμε παντού και το ξεμπροστιάζω, αλλά εδώ έχει μια διαφορετική κατάληξη. Όπως βλέπετε, είναι τεράστιος ο πλούτος ο γλωσσικός της Ελλάδας, ειδικά των Κιθίων που είχαν τόσα χρόνια δυνατούς. Υπάρχουν, εγώ για να επιλέξω αυτές τις 15-20 λέξεις που έχω βάλει στο βιβλίο, διάβασα ένα ολόκληρο λεξικό από την αρχή στο τέλος. Διάβασα όλες τις λέξεις για να διαλέξω 100 και να δω ποιες από αυτές θα βάλω τελικά. Γιατί μερικές ήταν δύσκολες και δεν ήθελα να βάλω υποσημείωση. Όμως σας λέω, σαν ένας άνθρωπος που έχω γράψει λεξικό και έχω γράψει και ένα ελληνοαγγλικό λεξικό που λέγεται ετοιμολέξικον από τις εκδόσεις 24 γράμματα, έχω λατρεία με τη γλώσσα. Οπότε εδώ στα Κύθυρα, που είναι ένα σταυροδρόμι των πολιτισμών, της ιστορίας και γεωγραφικός κόμβος και όλα αυτά, καταλαβαίνετε πόσο πλούσια παραμένει η γλώσσα, γιατί τελικά τις ξέρετε ακόμα, μακάρι όμως να μην χαθούν. Λοιπόν, τώρα θα καλέσω την κυρία Ελένη που θα μας πει και την κυρία Χρύσα που θα μας πούνε οι ίδιες πώς ακούγανε από τους παλιούς, από τους γονείς ή από τους παππούδες, γιαγιάδες, πώς έγινε η ίδια η σφαγή, και στο τέλος θα έγινε μια έρευνα όσον αφορά τα ονόματα και για τον Καστελάνη τον ίδιο, τον Λαγωνάρη, ότι γεννήθηκε, αυτά είναι αρκετά ενδιαφέροντα αυτά, και για κάποια από τα θύματα. Και στο τέλος, ίσως να μας πείτε και ένα τραγούδι για να το κλείσουμε, να φέρει την καλά φωνή. Λοιπόν, ναι. Η κυρία Ελένη. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λενίτσα, έλα. Λενίτσα. Όχι, εσείς θα μας πείτε ακριβώς την ιστορία. Τι έγινε εκείνη τη νύχτα. Νύχτα. Αυτός ήταν να βαφτίσουν ένα παιδάκι. Αυτός ξεκίνησε από τα χρονιάδικα. Πήγε στην Μερτίδια και ρώτησε που είναι ο Μπέης, του Μπέη το σπίτι. Και είπανε στο πιο ψηλό καμπαναλού. Και εκείνος έθεωρησε το δικό μας. Συμπτώσεις ήταν να βαφτίσουν ένα παιδί, όπως τα είπαν. Χτύπησε τις καμπάνες και μετά γύρισε στο χωριό πέρα στη γωνία, και που είναι το μπαλκόνι ήταν που είναι το σπίτι. Ο παπά. Και η γιαγιά μου έβλεπε από πάνω τα παιδιά που τα μαχαίρουνε και ήταν έγκυος. Κατεβαίνει κάτω η γιαγιά μου για να πάει. Έλα, Λενίτσα, έλα εδώ. Έλα εδώ. Είναι η ψία μου. Και αυτή είναι η γιαγιά της. Είχε του παππού μας. Τη γιαγιά είχε μαχαιρώσει. Γιαγιά Κίτσινης. Λοιπόν, βλέπει η γιαγιά μου από το παραθύρι ότι χτυπούσε τα παιδιά της 10 χρονών και 8. Και κατέβηκε να τα υπερασπιστεί. Και την μαχαιρώνει εκείνη. Και ήταν έγκυος και βγήκε πάνω σε ένα σπίτι εκεί στο Τζάνι το σπίτι. Ήταν άλλοι γιαγιάδες βέβαια και εκεί ξεψύχησε. Σκότωσε 4.
από την οικογένεια του Βλαντή του Καριογέννη, του Βλαντή του Σπύρου. Δηλαδή σκότωσε την ίδια, το μωρό και δύο παιδάκια. Το θείο μου το Μανώλη και το θείο μου τον Αντώνη. Τον Κώστα. Και πείτε μας, αυτό που δεν... Μετά προχώρησε εδώ, ήρθε, χτύπησε την καμπάνα και μετά γύρισε πέρα στο χωριό. Και έναν που ερχόντισε για την βάφτιση, τους μασέρωνε. Η πεθερά μου ήταν εδώ, χτυπημένη, μασερωμένη, αλλά δεν πέθανε. Άλλοι πέθανανε πολύ. Και μου είπατε ότι της πεθεράς σας βλέπατε, σας έδειχνε την πληγή της. Ναι. Γιατί δεν την είχε χτυπήσει στην καρδιά, οπότε... Όχι, την χτύπησε εδώ. Ναι, είχε μαχαιρώσει εδώ. Αλλά άλλος δεν μαχαιρώσει, γιατί πεθάνανε. Και πείτε μας πώς κατάφεραν και τον διώξανε από το χωριό εκείνη τη στιγμή, τι έγινε. Εν τω μεταξύ αυτός ήταν εδώ, σε αυτό το σπίτι. Ήταν παπάς φωνάκης έμενε. Και φωνάζανε τον παπά, λέει χτύπησέ τον η παπά, χτύπησέ τον. Λέει όχι, ο παπάς δεν κάνει. Χτύπησέ τον, γιατί άμα σε σκοτώσει όλους. Και τότε τον χτυπάει ο παπάς στα χέρια του φέγγι και μου βιάζανε τα χέρια του. Και βάνει την κάμα, όπως την είχαν την κάμα μέσα στη θήκη και προχώρησε και έφευγε. Με το κάτω βρήκε κάποιον με το γαϊδουράκι που γυρίζαν από την αγώνα και του έκανε έτσι. Άσε βρε λέει τι αηδίες και δεν σε φοβάμαι. Αλλά δεν ήξερε. Καθώς προχώρησε εδώ, άκουσε το μακιούλιο που έγινε. Και τότε αμέσως φωνάξανε, τρέξανε στην αστυνομία, τηλέφωνα δεν είχαν τότε. Και προχωρήσαν και πήγαν τον πιάσανε στο καψάλι. Είδες που είναι η φωτογραφία, εκεί χωροφυλάκι. Στο βιβλίο υπάρχει μια φωτογραφία. Και μέσα στη φυλακή βρήκε ένα μάσκουλο, το αγώνισε και σκότωσε και εκεί έναν. Ναι, γιατί στη φυλακή, στον άθλιο στον οποίο τον κρατούσαν, τον ονομάζαν καπετάνο 16. Ναι. Γιατί είχε σκοτώσει 15 ανθρώπους και έναν που αναφέρεται. Ναι, κάποιους μανιάτες εκεί πέρα. Τώρα καπετάνο 16. Το 17 καλώς θα δείτε στο τέλος του βιβλίου για ποιο λόγο ονομάστηκε. Οπότε την ώρα δηλαδή που έφευγε από το χωριό, βρήκε έναν και πήγε να βγάλει το μαχαίρι, αλλά γιατί δεν κατάφερε να το βγάλει. Γιατί είχε κολλήσει με το αίμα η κάμα και δεν έβγαινε. Αυτό ήταν μουδιασμένα τα χέρια του εδώ μεταξύ. Και δεν μπορούσε να βάλει δίνα και τον χτυπούσε, αλλά δεν του έκαμε βέβαια γιατί ήταν με τη θήκη και δεν του είχαμε βλάβει. Αν ήταν αυτός εδώ, ήταν πολύ γερός άντρας. Δεν θα άφηνε να γίνει αυτό το κακό, αλλά έλειπαν όλοι οι άντρες και μετά ερχόντισε για την βάφτιση και τους είδε μαχαιρωμένους όλους εδώ. Και πειρατές είχαν έρθει εδώ στο χωριό μας. Στην ηλικία που ήταν ο παπάς μου μικρή. Η γιαγιά της, η θεία μου φιλιό, είχε πολλά παιδιά ο παπάς μου, ο παππούς μου, 8-9. Και πήγαν πειρατές και πολεμούσαν στην πόρτα. Τότε οι πόρτες ήταν τρίπλες, δεν ήταν σφραγισμένες όπως τώρα. Αλλά ο παππούς μου φωνάζει, σήκω Κώστα, Αντώνη, Γιώργο, όλοι. Άλλοι εδώ είναι πολλοί και δεν μας σκοτώσουν και φύγανε. Άλλως είχαν έρθει και εδώ πειρατές. Εδώ, σε ένα σπίτι εδώ καθώς. Αυτά τα είπα μόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτές είναι οι καλύτερες μαρτυρίες που είπατε. Και νομίζω ότι υπάρχει και μια κυρία από την Οικονόμου. Κομινού, συγγνώμη, δεν το άκουσα καλά. Κομινού σε έχω μετά. Ελάτε από εδώ, αν θέλετε. Ελάτε από εκεί. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, εγώ έχω να σας πω ότι μου έχει πει η γιαγιά μου Φωτεινή, που έχω το δικό της το όνομα. Ήμουνα μικρή, θυμάμαι, και μου λέει παιδί μου, ο παππούς σου όταν ήρθε από την Κρήτη, γιατί εκείνο το διάστημα όλοι οι άντρες από τα Κύθυρα πηγαίνανε και δουλεύανε στην Κρήτη. 6 μήνες. Λοιπόν, ήρθε ο παππούς από την Κρήτη, ο συγχωρεμένος, και πήγαινε στη βάφτιση. Όπως μου είπε εμένα τη συγχωρεμένη γιαγιά μου, η βάφτιση ήταν 3,5 ώρα το απόγευμα. Και εκεί, και αυτός χτύπησε την καμπάνα 3 ώρα. Τώρα δεν ξέρω, τα 7,5 μπορεί να είναι και έτσι. Αλλά όπως μου έχει πει η συγχωρεμένη γιαγιά μου, και μου λέει, χτυπήσαν οι καμπάνες, λέει, πιο πρώτα από ότι ήταν η βάφτιση. Και λέει περίεργο πράγμα, γιαγιά, να χτυπήσουν οι καμπάνες πιο πρώτα. Και ο παππούς μόλις είχε έρθει από την Κρήτη και δεν είχε δει και ακόμα και όλους.
Και λέει, πάω, λέει, εγώ Φωτεινή και έλα. Πήγαινε ο καημένος ο παππούς, αλλά εκεί στην πόρτα τσακ τον σκοτώνει με το μαχαίρι. Πάει η γιαγιά μου από πίσω να τον τραβήξει να κάνει και ήταν και έγκυος δίδυμα και στραβάει μια μαχαιριά και αυτινής πάνω για τα δίδυμα, αλλά δεν επέθανε. Αυτά. Η γιαγιά μου έζησε, αλλά έλεγε πάντοτε αυτή την ιστορία και δεν μπορούσε να το ξεχάσει, ας πούμε, αυτό το τρομερό που είχε σκοτώσει 16 ανθρώπους. Τότε ήταν πολύ δύσκολα τα χρόνια και θυμάμαι η γιαγιά μου συνέχεια έκλαιγε και έλεγε ότι ο παππούς δεν είχε μπει ακόμα στο σπίτι. Αυτά ήτανε, δεν θυμάμαι τίποτα άλλο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να ξέρετε ότι αυτή η ιστορία έχει μείνει στην κιθαρική συνείδηση τόσο πολύ που μου λέγανε πριν 2 χρόνια που είχα έρθει για τις πρώτες παρουσιάσεις ότι όταν ήταν, μπορεί να μου το πει και η Ελένη αυτό, ότι όταν ήταν μικρά τα παιδιά και ήταν άτακτα, ξέρω εγώ, και τρέχανε και λέγανε έλα τώρα στο σπίτι και θα σε πάει ο Λαγωνάρης. Θα λένε ο μπαμπούλας. Οπότε φανταστείτε. Ακριβώς. Οπότε φανταστείτε πόσο πολύ. Πόσο είχε μπει στη συλλογική συνείδηση. Πολλοί λοιπόν άνθρωποι εκείνη την εποχή, επειδή έτσι κι αλλιώς η φτώχεια ήταν πολύ μεγάλη, μετανάστευσαν στην Αυστραλία. Πάρα πολλοί λοιπόν κυθυροί, θα το ξέρετε γιατί νομίζω ότι είστε αρκετοί από την Αυστραλία αυτή τη στιγμή εδώ, ειδικά 2 χρόνια μετά το κορονοϊό, επιτέλους κατάφεραν οι πολυάριθμοι. Από ό,τι ξέρω η κοινότητα είναι 70.000 άνθρωποι στην Αυστραλία. Όταν το νησί έχει 3.500, είναι τεράστια. Οπότε και ευτυχώς λοιπόν φέτος έχουν έρθει πάρα πολλοί για να χαρούν το νησί τους. Πάρα πολλοί λοιπόν έφυγαν από εκείνα τα χρόνια. Ίσως να είχαν αρχίσει και λίγο πριν, όπως σίγουρα λοιπόν έφυγαν και από τις καλοκαιρινές. Για να δουν ένα καλύτερο μέλλον και έτσι κι αλλιώς ήδη πολλοί είχαν χάσει τα πάντα εδώ πέρα. Δεν ήταν ότι απλά πήγανε για οικονομικούς λόγους, είχαν χάσει τα πάντα. Ωραία, ναι. Λοιπόν, θα μας πείτε μια ιστορία ο κ. Παναγιώτης Βλαντής. Καλησπέρα σας. Γεννήθηκα σε αυτό το χωριό, το αγάπησα και έμαθα όπως μεγάλωνα το τραγικό κακό που έγινε σε αυτό το χωριό. Ένας από αυτούς που σκότωσε ο Λαγωνάρης ήταν ο παππούς μου. Αυτά που θυμάμαι και μπορώ να σας πω φυσικά είναι από ανθρώπους που τα είδανε, από ανθρώπους που τα ακούσανε. Ήταν το 1900, το οποίο ήταν πρωτού πολλά χρόνια που γεννήθηκα και ακόμα και αυτοί που τα είχαν δει δεν υπήρχαν. Αυτά που ξέρω και άκουσα τα έχετε γράψει πολύ ωραία στο βιβλίο σας και σας το διάβασα με μεγάλη μανία και με μεγάλο πάθος, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Κάτι λίγα θέλω να συμπληρώσω που έχετε γράψει ότι στη Νεάπολη, στο Νάπλιο, που εγνώρισε 3 τσιριγώτες στη φυλακή. Τους 2 τους έκανε πέρα γιατί δεν ήθελε να τους μιλήσει και δεν ήθελε καμία συναναστροφή με τους 2. Ο τρίτος ήταν κάποιος ο οποίος έπιασανε συζήτηση και μιλάγανε, τον ετάιζε
Λαγωνάρι, αλλά η φτώχεια και το φαγητό που τους δίνανε στη φυλακή ήταν φραγκοσικόφυλλα. Αυτά τα έγραψε κάποιος θείος μου, ο οποίος όταν βγήκε από τη φυλακή επαντρεύτηκε την κόρη του παππού μου, ο οποίος είχε μαχαιρωθεί από το Λαγωνάρι. Αυτός ήταν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, λίγο πρωτού, ήταν στρατιώτης, πιάστηκε 7 φορές εχμάλωτος από Τούρκους και μετά τον εβάλανε στο ναύπλιο και κοίταζε τους βαρυπινίτες. Αυτοί ήταν όλοι για να τους σκοτώσουν, να τους εκτελέσουν. Ο θείος λοιπόν έπιασε καλές σχέσεις με το Λαγωνάρι και αυτό που του έλεγε ήταν πολύ εύγλωτος ο θείος του και έγραψε το περιστατικό του Λαγωνάρι ως ποίημα, το οποίο δεν το έχω, αλλά το διάβασα και τα γράμματά μου δεν είναι σε υψηλή ευκρίνεια, κάπως χαμηλή η εκπαίδευσή μου στο σχολείο και είχα δυσκολία να το διαβάσω και πολύ θα ήθελα να το βρίσκα. Ήταν, μπορεί να το ξέρετε, τον Μπέπο του Πατσέα. Ο πατέρας του ήταν αυτός ο οποίος έγραψε το ποίημα. Και μερικά πράγματα τα οποία δεν μπόρεσα να ετοιμαστώ για να σας τα πω όλα. Σώζεται αυτό το ποίημα, σώζεται. Αν το έχω εγώ. Σώζεται. Υπάρχει κάπου, ναι. Το έχει ο Τάκης ο Πατσέας στην Αμερική, της Στασίας ο γιος και του Μίτσου. Έχω κι άλλα, αλλά δείτε στο βιβλίο, τα οποία τα έχετε γράψει πολύ ωραία και εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν όντως τσιριγώτες οι οποίοι τον φιλούσαν, γιατί αν θυμάμαι καλά, ήταν σαν ένα είδος στρατιωτικής θητείας για τους τσιριγώτες να κάνουν τη θητεία τους ως δεσμοφύλακες. Γιατί ο Καστελάνης, το βιβλίο, μπορεί να νομίζει κάποιος ότι με το που θα γίνει η σφαγή τον πιάνουν και τέρμα. Κι όμως το βιβλίο, η πραγματική ιστορία, έχει τόσο πολύ αγωνία, ώστε την τελευταία στιγμή η ιστορία αυτού του ανθρώπου είναι εντελώς μυθιστορηματική. Θα έρθετε, κυρία Χρύσα, να μας πείτε ένα τελευταίο λόγο. Λοιπόν, η κυρία Χρύσα έχει γεννηθεί στην Αυστραλία, γιατί σας είπα ότι πηγαίνουν οι Κηφίροι στην Αυστραλία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, οπότε είναι πάνω από 120-30 χρόνια. Πότε πήγε ο πρώτος Κηφίριος στην Αυστραλία? Από το 1950. Μπορεί και από το 1850 δηλαδή. Δεν ξέρω ο πρώτος. Μήπως είναι πολύ νωρίς. Ναι. Λοιπόν, τα ελληνικά μου δεν είναι καλά. Έμαθα στο σπίτι με τη μάνα μου, αλλά άμα είμαι εδώ κάθε χρόνο, είμαι καλύτερα και μιλάω πιο καλύτερα. Εγώ έχω ακούσει όλα αυτά που λέτε, το κακό αυτό που έπαιξα εδώ. Αυτό που ξέρω εγώ, ο άντρας μου είναι ο Πέτρος ο Βλαντής, ο μπαμπάς του είναι Σπύρος Βλαντής και η μαμά του, η γιαγιά του ήταν η Ελένη Βλαντής. Εκείνη χτύπησε με το μαχαίρι, αλλά δεν πέθανε αμέσως. Και την αφήσανε πάνω στο σπίτι μας. Μερικές εβδομάδες και νομίζανε πως είναι πειράτης που ήτανε. Και ο γιατρός δεν ήθελε να την είδε. Και σιγά σιγά πέθανε και εκείνη. Και άφησε παιδιά. Και είναι ο Πέτρος μου, 4 χρονών. Λοιπόν, φαντάζεσαι ένα παιδί
4 χρονών χωρίς μάνα. Είχε αδερφές πιο μεγάλοι, αυτοί πουλούσαμε και σιγά σιγά, ύστερα πολλά χρόνια, το ριστήσανε, πήγε στην Αίγυπτο, σε ένα θείος. Και έμενε εκεί και δούλευε εκεί και είναι κακά χρόνια. Δεν μας έλεγε τίποτα για αυτά τα χρόνια. Αν ήξερες τι είναι το Σπύρο, είσαι το πιο καλότερος άνθρωπος που ήξερα και που ξέρω. Είναι ένα πολύ καλός άνθρωπος. Και βοήθησε όλοι τους καθηγητές που πήγαινε στην Αυστραλία που είχαν πρόβλημα, αλλά αυτός πήγε και γύρισε από την Αίγυπτο, μικρός. Από εκεί πήγε στην Αυστραλία. Η αδερφή του, η Καλλιόπη, τον βοήθησε και έφυγε από εδώ. Και εδώ είχε κακή χρόνια, αλλά πήγε στην Αυστραλία. Τώρα, αυτοί όλοι από εδώ, την Κίθρα που πήγαινε στην Αυστραλία, δεν είναι εύκολα. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πάνε σε ένα μέρος που δεν ξέρουν κανέναν, ούτε το γλώσσα δεν ξέρουν, τίποτα δεν ξέρουν. Και όλοι έπρεπε και μακρύ, ο μπαμπάς μου 12 χρονών και ο μπαμπάς μου από τα 9, συγγνώμη. Και 12 χρονών και ο μπαμπάς μου δεν ξέρουν τίποτα, το γλώσσα, τη δουλειά, τίποτα δεν ξέρουν. Αλλά όλοι αρχίσανε και δούλεψανε, και κάνανε ό,τι δουλειά που βρίσκανε, μαθαίνανε αγγλικά σιγά σιγά, παντρέψανε και μητσιριώτικες γυναίκες. Ο πέθρος μου παντρεύτηκε με Αυστραλέζα, Άιμη την λέγανε. Αλλά αυτή με έγραψε όλα ελληνικά, την ξέρουν πολύ εδώ, πολύ καλή γυναίκα. Και από κάτι κακό, κάτι καλό έγινε. Αυτό όλοι από εδώ κάνει άλλη δουλειά, άλλη χρόνο, άλλη ζωή. Και είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά ακόμα αυτοί όλοι έχουν τα καρδιά του εδώ. Εδώ είναι το πατρίδα τους. Εδώ φύσανε πολλά χρόνια, μερικοί δεν γυρίσανε και κλαίγανε γι' αυτό. Είναι όλοι τσιριώτικοι. Και εγώ βλέπω και ξέρω πως δύσκολα είναι τα πράγματα αυτοί που πήγαινε στην Αυστραλία. Ξέρω πολλούς που λένε, πήγε στην Αυστραλία, βρήκε καλή δουλειά, βρήκε καλή ζωή. Δύσκολα τα πράγματα. Πολύ δύσκολα. Αλλά αυτοί γυρίσουν τη ζωή τους και καλό. Και θέλω να δείξω πως κάτι που έπαιρνε η γιαγιά ήταν πολύ άσχημο, αλλά ο πέθρος μου από αυτό και πολλά χρόνια, κακά χρόνια και δύσκολα χρόνια, άρχισε καλή ζωή. Γύρισε εδώ στο Κίθρα, εδώ στο καλοκαιρινές, έχτισε στο πάρκο και το σπιτάκι για το γιατρό. Δεν ξέρω το ξέρετε αυτό, το χτίσει ο πέθρος μου. Έβλεπε το τηλέφωνο, ήρθε ο γιατρός κάθε εβδομάδα, 2 εβδομάδες, όλοι για το χωριό. Όλοι για το χωριό. Και το σταυρό κάτω. Και το σταυρό κάτω, πού, ναι. Κάτω σπάμε στη χαμηλή. Α, ναι. Στα βετίδια. Ναι, αυτό το είχε και πέθρος μου, είδες. Και τον έφτιαξε μόνος του. Αλήθεια. Ήτανε αυτά όλα που λέει η Χρύσα, κυρία Χρύσα, η Βάρα, είναι αλήθεια. Ναι. Ήτανε ο Σπύρος, ο Βλαντής, ήτανε πατέρας μας. Ναι, όλοι. Των καλοκαιριάτων. Ήτανε ο πατέρας μας. Ναι. Εμείς πηγαίναμε ελεύθερες 18-19 χρονών, έψαχνε να βρει γαμπρό να μας παντρέψει. Ναι. Πότε τη μία, πότε την άλλη, Ναι. πότε την άλλη. Ναι. Και Ήταν σαν πατέρας όλους σας. μου εμένα. Ναι. Έκαμε όλα τα γλυκά και τα. Ναι, ναι. Αλλά λέω, αυτοί που δεν ξεχάσανε το κύθαρα αυτοί όλοι. Δεν ξεχάσανε το κύθαρα. Κάτι θέλουν να αφήσουν πίσω, η Βίτα καλά δεν λέω. Και κάτι θέλουν να αφήσουν εδώ πίσω τους. Λοιπόν, είμαι πολύ proud, πώς λέγεται, που είμαι με το βλαντίτο όνομα, έχω το βλαντίτο όνομα, γιατί ο Σπύρος ο Βλαντής και ο τώρα άντρος του, ο γιος του, είναι πολύ καλοί άνθρωποι. Και κάτι κακό με η μάνα του, που θα ήταν 4 χρονών το παιδί, 4 χρονών. Και τελείωσε έτσι, σαν το καλό. Ευχαριστώ. Και congratulations για το παιδί. Εύχομαι το ξέρω πως θα κάνει καλά. Όλοι έχουν ένα αυτά στο χέρι τους. Και το αισθητεί όλοι. Λοιπόν, και εγώ περιμένω να δει το εγγλέζικο.
το διαβάσουμε και αυτό. Και ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όντως το βιβλίο το έχω μεταφράσει ήδη στα αγγλικά, οπότε τώρα κάνουμε τις κινήσεις για να εκδοθεί και στην Αυστραλία. Όντως, αυτό σας είπα, είναι μια γιορτή για τα κύθυρα και η Αυστραλία είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των κυθύρων. Τα μείζωνα κύθυρα. Ακριβώς. Και μάλιστα πριν λίγες μέρες γνώρισα την κόρη της κυρίας Χρυσίας, την Αμαλία, η οποία φτιάχνει το γενεαλογικό δέντρο του νησιού. Νομίζω έχει ήδη βρει 68.000 ονόματα. Σε αρχεία, σε ληξιαρχεία, μέχρι στα νεκροταφεία πάει και φωτογραφίζει τους σταυρούς για να βρει στοιχεία. Και αυτή μου είχε πει πριν 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες που είχα ξανάρθει, κάτι που με συγκλώνησε, που μοιάζει και με αυτό που είπε και η μαμά της. Ότι αυτός ο άνθρωπος έσφαξε την οικογένειά μου. Όμως κάτι με δένει με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί αν δεν είχε γίνει αυτό, μπορεί να μην είχε γεννηθεί εγώ. Οπότε, άμα το σκεφτείτε, είναι ένας πολύ περίεργος δεσμός που ενώνει τους ανθρώπους. Λοιπόν, τελειώνουμε σιγά-σιγά. Ένας πολύ μεγάλος αρρωγός και βοηθός μου και φίλος προσωπικός που έχει βοηθήσει τα μέγιστα είναι ο Νίκος Οβέργος από τον Κάλαμο, ο οποίος έχει κάνει μια έρευνα και ο οποίος θα μας διαβάσει λίγο κάποια από τα ονόματα των θυμάτων, γιατί έψαξε στα αρχεία, βρήκε στις ληξιαρχικές πράξεις γέννησης θανάτου και λίγα πράγματα για τον ίδιο τον Λαγωνάρη, τον Καστελάνη που βρήκαμε, δεν θυμόμουν, δεν ήξερα, βρήκαμε πότε γεννήθηκε, βρήκαμε την οικογένειά του. Καταρχάς δεν είναι δικό μου αυτό για να το καρποθώ. Όλη αυτή η προσπάθεια ήταν της κυρίας Ελένης. Έχουμε εμείς σαν επόμενη γενιά μια υποχρέωση να συνεχίζουμε αυτές τις ιστορίες, να τις διατηρήσουμε για τον τόπο μας και δυστυχώς οι Κυθύριοι έχουμε την τάση να τα κρύβουμε και να τα κρατάμε κρυφά και συνέχεια εκπλήσουμε σε κάθε εκδήλωση και κάθε φορά που έρχεται ο Πάνος και είναι αφορμή να βγαίνει κάτι καινούριο για αυτή την ιστορία. Όλο και κάτι βγαίνει όπως και τώρα. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε. Από αυτές τις ιστορίες δεν μπορεί να προκύπτει κάτι άλλο πέρα από το διδακτικό που υπάρχει για το μέλλον και για τη συνέχεια. Είχε βρει ο Πάνος σε έρευνα που έκανε και αυτός για τη συγγραφή του βιβλίου και εγώ σε κάποια κομμάτια αποσπάσματα από εφημερίδες εκείνης της ημέρας και της επόμενης που ερχόντουσαν ως τηλεγραφήματα από τα Κύθυρα στα δημοσιογραφικά πρακτορεία της Αθήνας, του Πειραιά κτλ. Και από εκεί πέρα αντλήθηκαν κάποιες πληροφορίες με τις οποίες μπορέσαμε να ασχοληθούμε και να ανατρέξουμε. Σε ένα από αυτό λοιπόν αναφερόταν κάτι το οποίο δεν ήταν γνωστό και εδώ πέρα σε ανθρώπους που αναφέραν την ιστορία, ότι είχε βρεθεί αναποσυνθέσει η μητέρα του στο σπίτι κατόπιν 3-4 ημερών, ας πούμε, και εκεί πέρα βρέθηκε το όνομά της που ήταν η Γεωργούλα. Δεν ξέραμε αυτόν του ανθρώπου το όνομα του πατέρα του, δεν υπήρχε κάτι που να μπορέσουν να ανακαλυφθούν οι ρίζες του. Οπότε έγινε μια έρευνα στο όνομα Αντώνης Αρώνης σε μια χρονική περίοδο που μπορούσε να υπολογιστεί η ηλικία του από τη φωτογραφία που είχε βρεθεί κατά τη σύλληψή του. Και εκεί πέρα εστιάστηκε στο όνομα Γεωργούλα, οπότε και βρέθηκε αυτός ο άνθρωπος. Βάσει αυτού ξεκινάμε προς τα πίσω και δεν χρειάζεται να πάμε πάρα πολύ. Τέλος πάντων βρίσκεται ο γάμος αυτών των δύο ανθρώπων, από τους οποίους προέκυψε ο Αντώνης. Αυτοί οι άνθρωποι παντρεύτηκαν στα Αρωνιάδικα, είχαν στην εκκλησία του Σωτήρος Χριστού και έχει γίνει ο γάμος το 1866. Έχει παντρευτεί, ο πατέρας του λεγόταν Ιωάννης, ο πατέρας του αυτού ήταν Θεόδωρος. Αμέσως από αυτό προκύπτει ότι αφού το παιδί του το βγάζει Αντώνη και όχι Θεόδωρο, μάλλον είχε αδερφό. Η Γεωργούλα λεγόταν Κονόμου και τον πατέρα της τον λέγανε Αντώνη Κονόμου, πιθανόν από τους Αραίους. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο. Αργότερα οπότε προκύπτει ότι αυτός ο άνθρωπος όντως είχε άλλο ένα παιδί που στη γέννησή του το δηλώνει ο ίδιος και ονομάζεται Θεόδωρος όντως, όπως ο πατέρας του. Το πρώτο του παιδί έρχεται το 71 και είναι ο μεγάλος ουσιαστικά αδερφός αυτού. Δεν υπάρχει κάποια ληξιαρχική πράξη η οποία
να παρουσιάζει εδώ στον τόπο το θάνατό του, οπότε πιθανόν αυτός ο άνθρωπος να οδηγήθηκε και μετά από όλες αυτές τις συνθήκες, ίσως και νωρίτερα, γιατί δεν μπορούμε να γνωρίζουμε το περιβάλλον αυτού του ανθρώπου και γι' αυτό γίνεται αυτή η έρευνα, γιατί ουσιαστικά είναι πολύ σημαντικό και για ποιο λόγο αυτός ο άνθρωπος βρέθηκε εκεί πέρα. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ίσως νοσούσε ψυχικά, είχε βρεθεί σε ένα πολύ δύσκολο περιβάλλον που το οδήγησε σε αυτό το σημείο. Πάντως δεν βρέσκεται ποτέ ο αδερφός του στο νησί και μετά κατόπιν έρχεται η δική του ληξιαρχική πράξη, η οποία και αυτός στην εκκλησία του Σωτήρου, συγγνώμη, και είναι το 1878, το οποίο τον κάνει εκείνη την ημέρα που έκανε αυτό το έγκλημα να είναι 31 χρονών. 31 χρονών έχει ζήσει μια πάρα πολύ συμπυκνωμένη ζωή με όλα αυτά τα οποία τον είχαν πει και αναγράφει και στο βιβλίο του ο Πάνος. Το ιδιαίτερο που υπάρχει σε αυτήν την δήλωση, πάντοτε ήταν ανδροκρατούμενη η κοινωνία τότε, γράφονταν ότι ενεμφανίστη ο τάδε και δήλωνε το παιδί που το έκανε με τη γυναίκα του τάδε. Εδώ πέρα γράφει ότι εμφανίστη η κυρία Γεωργούλα, σύζυγος του απόντος Ιωάννη Αρώνη. Τώρα εδώ μπορεί ίσως και να ήταν μια συνθήκη όπου οι άνθρωποι, όπως είπε και η κυρία πριν, φίλο νομίζω, που πηγαίνανε και δουλεύανε μακριά κτλ. Μια εικασία θα μπορούσε να ήταν αυτή. Αυτά με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν βρίσκεται πουθενά η ληξιαρχική πράξη της μητέρας του. Θα υπάρχει κάποια έρευνα σε αυτό, διότι πεθαίνει την ίδια χρονική περίοδο με τα υπόλοιπα θύματα και ενώ βρέθηκαν τα υπόλοιπα θύματα δεν βρίσκεται πουθενά της μητέρας του. Είναι μια πολύ μεγάλη εικασία γιατί υπήρχε πολύ μεγάλη... Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο σκοτεινό μυστήριο για το τι μπορεί να συνέβη σε αυτή τη γυναίκα. Ναι, και να πούμε ότι υπάρχει η εικασία ότι τότε λέγανε ότι την έφαγε ο ίδιος τη μητέρα του. Γιατί αυτοκτόνησε. Ναι, ότι αυτοκτόνησε, ότι υπάρχουν πάρα πολλά. Στο βιβλίο υπάρχει μια άλλη εκδοχή. Την αρχική έρευνα φυσικά την έχει κάνει και την έχει γράψει σε άρθρο η κυρία Ελένη και από μαρτυρίες ανθρώπων που γνωρίζει ήταν πιο κοντά στην ηλικία της και μπόρεσε με την έρευνα που έκανε την ενδελεχέστερη φυσικά προκύπτουν κάποια θύματα, μπόρεσε και είχε βρει τα 11 από τα 15, συνέχεια προκύπτουν ονόματα ανθρώπων, έχει καταγράψει την κυρία Ρόζα Βλαντή, αυτή είναι σύζυγος του Παναγιώτη Βλαντή και αυτός ο άνθρωπος ήταν πολύ δυστυχής διότι είδε την γυναίκα του να χάνεται, έγκυο, 9 μηνών, με το παιδί, έχασε το γιο του τον Αντώνη, 12 ετών, και το γιο του τον Κωνσταντίνο, βάσει της αρχικής πράξης της γέννησης, ίσως ήταν λίγο μικρότερος. Υπάρχει επίσης από την έρευνα της κυρίας Ελένης ο Δημήτριος Βλαντής, η Μαρία του Δημητρίου Βλαντή, σύζυγος του Νικολάου Καλιγέρου, η Αρετή του Σαράντου Βλαντή, σύζυγος του Εμμανουήλ Βλαντή, η Ελένη θυγατέρα του Παναγιώτη Βενέρη, σύζυγος του Παναγιώτη Βλαντή, ο Γιάννης Βλαντής του Εμμανουήλ, Παναγιώτης Κασιμάτης, η Γεωργίτσα Κατσιμάτη. Εγώ μπόρεσα και βρήκα ληξιαρχικές πράξεις, οι οποίες είναι συγκλονιστικό, όπου υπογράφονται από τον Κοσμά Ιερεύς Λεονταράκης, ο οποίος ήταν αυτός ο οποίος έβαλε ένα τέλος με τον πυροβολισμό που έκανε στον Φωνέα και υπογράφει μάλλον και όλες αυτές τις ληξιαρχικές πράξεις. Οπότε υπάρχει η ληξιαρχική πράξη της Ελένης Παναγιώτη Βλαντή. Δεν υπάρχουν λεπτομέρειες για το πότε, για τις συνθήκες του θανάτου, αργότερα γραφόντουσαν, αλλά είναι γνωστό ότι η ημερομηνία γράφει 24η Αυγούστου. 24η Αυγούστου, οπότε ήταν αυθημερό. Η Ρόζα Βλαντή, την επόμενη μέρα δηλαδή τις γράψανε αυτές τις ληξιαρχικές πράξεις. 24η πάλι είναι και ο Αντώνιος Βλαντής,
Ο Κωνσταντίνος Βλαντής υπάρχει σαν ληξιαρχική πράξη γεννήσεως, δεν έχει βρεθεί του θανάτου. Ο Δημήτριος Βλαντής, και αυτός 24η του Αυγούστου έχει πεθάνει, έχει φωνευτεί. Η αρετή Εμμανουήλ Βλαντή, 24η, οπότε δεν ήταν αρκετά τα θέματα εκείνης της ημέρας. Και τώρα, εγώ ήθελα να αναφέρω ότι έχουν βρεθεί ακόμα άλλα 2 άτομα από τις καλοκαιρινές πολύ κοντά σε εκείνη την περίοδο, που θα μπορούσαν να είναι άτομα ίσως που προέρχονται από αυτή την σφαγή και ίσως να χρειαζόταν να μνημονευθούν εάν ήταν αυτά και υπάρχουν απόγονοι. Δεν είναι όμως σίγουρο. Αυτοί, επειδή έχουν βρεθεί 5 Οκτωβρίου, πιο μετά, θα μπορούσαν να έχουν υποκύψει τα τραύματά τους, είναι ο Σπυρίδων Βλαντής, ο οποίος ήταν ιός του Γεωργίου Βλαντή. Ο ένας, και ήταν 16 Οκτωβρίου, πολύ κοντά, ο Αντώνιος Βλαντής, ο οποίος ήταν γιος του Εμμανουήλ Βλαντή. Αιωνία η μνήμη αυτών των ανθρώπων και ανάπαυση στην ψυχή τους, έχω να πω για τους συγγενείς, ότι μετά από όλα αυτά τα δεινά που τους βρήκανε, είναι το πιο σημαντικό ότι αυτές οι οικογένειες δεν αναζήτησαν την εκδίκηση όπως τη ζήτησε ο ίδιος ο θήτης απέναντι σε αθώους ανθρώπους, και είναι πολύ σημαντικό σε ένα κακό που μας βρίσκει να υπάρχει ένα τέλος και στην αδικία, όπως το περιγράφει και σχετικά με το ρόλο του πάνω στο βιβλίο του ανθρώπου που ουσιαστικά αφορά τον Παναγιώτη Βλαντή, ο Βρετός ο Βιλάνος, έτσι. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο και ενδιαφέρον κομμάτι. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο. Και μόλις μας φέρανε και αυτή την εικόνα, τη φωτογραφία, ο οποίος, είπαμε, Βλαντής ήταν και ο κύριος. Λοιπόν, Εμμανουήλ Βλαντής, αυτός ήταν ο άνθρωπος ο οποίος συνάντησε τον Λαγωνάρη την ώρα που έφευγε, εδώ είχε ήδη διαπράξει τη σφαγή, και είναι αυτός που έγινε το περιστατικό με το μαχαίρι που είχε κολλήσει. Έτσι, σαν ένα ντοκουμέντο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φτάσαμε στο τέλος. Ναι, εδώ, πες το καλύτερα εσύ. Ένα μικρό κερασματάκι, στο βάθος, λίγο νερό, ροζέ και φατουράδα βέβαια. Και υπογραφές. Και υπογραφές. Λοιπόν, πριν φτάσουμε στο σημείο των υπογραφών, να σας πω, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ελπίζω να μην σας κουράσαμε. Θέλαμε να είναι αυτή η βραδιά ένας φόρος τιμής στους ανθρώπους που χάθηκαν εκείνη την ημέρα. Δεν δώσαμε τόσο πολύ έμφαση στον ίδιο τον Καστελάνη. Έχουν μιλήσει αρκετά και λεπτομερώς, γιατί και αυτός υπέστη μια τεράστια αδικία. Όμως η αδικία που επέβαλε αυτός ήταν ακόμα μεγαλύτερη. Οπότε σε αυτό το χώρο ήταν πρέπον να εστιάσουμε σε αυτό, γιατί σας είχα πει ότι είναι και ένας μεγάλος βασικός λόγος τον οποίο έγραψα το βιβλίο. Οπότε να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους που με έχουν βοηθήσει όλα αυτά τα χρόνια, γιατί πλέον μιλάμε για χρόνια. Όλους τους ανθρώπους που με στηρίζουν ακόμα. Την κυρία Ελένη Χάρου, που ήταν πολύτιμη αρρωγός και είναι, επαναλαμβάνω, ένα από τα βασικά. Α, σωστά. Σωστά. Πήγα να ξεχάσω το τραγούδι, αλλά μου το θυμήσανε. Λοιπόν, εγώ δεν ήξερα ότι έχει τόσο ωραία φωνή, αλλά μου τραγούδισε από χθες στο τηλέφωνο που ψιλοοργανώναμε τι θα πούμε. Λοιπόν, και επειδή η μουσική παίζει ένα βασικό ρόλο στο βιβλίο, μιας και το ζευγάρι ο Καστελάνης με την Άννα, η οποία είναι από Φράτσια, επέλεξα τα Φράτσια. Είναι τα Φράτσια ή Φράτσια, όλο μπερδεύω. Τα Φράτσια, καλά τα λέω. Λοιπόν, από τα Φράτσια, γνωρίζοντα στο Κεραμωτό, όπως σας είπα. Οπότε είχαμε πει να έχουμε και μουσική. Αλλά όταν άκουσα τη φωνή της, λέω ότι καλύτερα, έστω ένα ρεφρενάκι θα μας πείτε, ήθελα να είναι μια λυπητερή μελωδία. Και μου είπαν ότι το τραγούδι του γάμου στα Κύθυρα είναι λυπητερό, όχι γιατί λυπούνται για το γάμο τον ίδιο, αλλά γιατί αποχωρίζεται η μάνα και ο πατέρας τη θυγατέρα. Οπότε, πείτε μας ένα μικρό ρεφρενάκι με την θεσπέσια φωνή σας
λέγεται ότι ένας καθ' αυτό κυθυραϊκός σκοπός είναι ο σκοπός του γάμου. Όλοι οι άλλοι σκοποί έχουν επηρεαστεί λίγο πολύ από την Κρήτη, από τα Επτάνησα, από την Πελοπόννησο. Αυτός ο σκοπός του γάμου είναι καθ' αυτό κυθυραϊκός, γνήσιος κυθυραϊκός σκοπός και είναι σε πλάγιο δεύτερο βυζαντινό, αυτό το λυπητερό σκοπό που ακούμε τη Μεγάλη Εβδομάδα, και αυτός ο σκοπός έχει φτάσει μέχρι το ρεμπέτικο τραγούδι και είναι λυπητερός ακριβώς γιατί αποχωρίζεται η μάνα από την κόρη. Λοιπόν, είναι γνωστό σε όλους μας. Νύφη μου, ξάστερο γυαλίνι, νύφη μου ξάστερο γυαλί και λαμπερό φεγγάρι. Πού το βρες, πού το βρες, πού το διάλεξες, πού το βρες, πού το διάλεξες, αυτό το παλικάρι. Ήταν ο καλύτερος τρόπος για να κλείσει αυτή η βραδιά. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν μαζί μας και είπαμε τα κεράσματα σας περιμένουν εκεί και εννοείται όποιος θέλει υπογραφές είτε να αγοράσει το βιβλίο είτε το έχει ήδη και να το υπογράψω με πολύ χαρά.